Θα ήθελα να καλέσω στο Δήμα τον δήμαρχό μας, όπου μας υποστηρίζει όλο αυτό που βλέπετε. Δούλεψαν και κάποιοι άλλοι πίσω για να στηθεί. Έχουμε πολλές μέρες, πολύ καιρό, και αυτό που έγραψα στο Facebook, ότι 3 μήνες παλεύαμε για να γίνει αυτό που εσείς σήμερα ήρθατε να το παρακολουθήσετε για 7 μήνες, μια φορά το μήνα. Για ποιο πράγμα? Για το παιδί σας. Για το σώμα, για την ψυχή, για την καρδιά του παιδιού σας. Λοιπόν, μία παράκληση. Να σεβαστούμε το χώρο. Τον χώρο αυτόν μας τον παραχωρεί η Αρχαιολογική Υπηρεσία, να τον τιμίζουμε. Παράκληση, αν τυχόν έχετε καφέδες, αν έχετε οτιδήποτε, μην αφήσουμε χαρτάκια στο τέλος. Μην χύτουν καφέδες. Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Συνεχίζουμε. Καλησπέρα σε όλες και όλους. Και αυτό πρέπει να μας προβληματίσει λίγο εμάς τους μπαμπάδες και αυτιά. Η κοίτα μου γιατί ήμασταν τόσοι λίγοι εδώ πέρα από αυτά. Και δεν είχε τα μπάλας. Λοιπόν, το πώς μπορεί κάποιος να γίνει καλύτερος μηχανικός, αν κρινώ από το επάγγελμά του, το ξέρω. Θέλει διάβασμα, πώς μπορείς να γίνεις καλύτερος θύματος. Θέλει δουλειά, κουβέντα με τον κόσμο, καλά παραδείγματα λοπών. Το πώς γίνεσαι καλύτερος γονέας είναι κάτι το οποίο δεν είναι τόσο προφανές. Και νομίζω πως λόγω του καλού μου γείτονα κάποτε μέρα με τείχο και κάποια στιγμή και χωρίστη, συγχαρητήρια σε σκεφτείς με τον Δημήτρη. Το ξέρεις πολύ καλά, για ποιο λόγο πρέπει να κάνω και μεγαλύτερα αμφιθέατρα, γιατί υπάρχει καραθάνος, όλη η οικογένεια καραθάτων, για να τα γεμίσει. Οπότε με την επόμενη φορά σε μεγαλύτερο χώρο. Αφού τέτοια εσύ από την άλλη φορά το βιβλίο δεν έφτασε. Αν δεν δει εσύ και δεν. Λοιπόν, πραγματικά και εγώ σήμερα να νέας, όπου θυμάμαι τον κάνει. Σκέφτομαι τι θα μπορούσα να κάνω καλύτερα, τι έχω κάνει λάθος, πώς μπορώ να βελτιώσω τη σχέση μου με τα παιδιά, και ευτυχώς που υπάρχουν πλέον τέτοιες πρωτοβουλίες, τέτοιες εκδηλώσεις, οι οποίες κάποτε, αν έλεγατε πριν από 10-15 χρόνια στα Ελλάδα, θα κάνουν μια καθημερινή γονέων, θα σε κοιτούσαν περίεργα, τι είναι αυτά, τι χαζοβάες είναι αυτές κλπ. Λοιπόν, πλέον αυτή η κοινωνία, αυτή η πόλη, θα έχει ξεπεράσει. Πραγματικά πιστεύω ότι η κοινωνία κάνει τη διαφορά σε όλα όσα γίνονται στα Τρίκαλα, και είμαι σίγουρος και γνωστό ότι θα είναι πάρα πολύ χρήσιμη η Ακαδημία Γονέων, όταν μάλιστα έχει την ευθύνη ο Δημήτρης, γιατί το έχει δείξει σε πράξη με τα παιδιά του πόσο καλά μπορεί να επηρεάσει το πράγμα να είσαι γονιός. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή επιτυχία. Κάνει να αποκοινίζω. Να συστηθώ. Ο πρώτος αμαρτωλός γονιός. Έχω κάνει πάρα πολλά λάθη. Αλλά μέσα από τα λάθη προσπαθούσα κάθε φορά να διορθώνουμε, να βελτιώνω. Είχα τη χαρά να είμαι δάσκαλος και μέσα στα σχολεία έβλεπα τους μαθητές μου. Τι ήταν εκείνο που έκανε να διακρίνεται ένα παιδί όχι μόνο στις γνωστικές δεξιότητες, αλλά και στις κοινωνικές δεξιότητες. Να είναι ένα καλό παιδί, να είναι ένα συνεργατικό παιδί, να είναι ένα παιδί που είναι μέσα σε όλα. Έβλεπα το προφίλ των γονιών και προσπαθούσα να συγκρίνω τι καλό έκαναν αυτοί οι γονείς ή τι έκαναν κάποιοι άλλοι γονείς και δεν πήγαινε καλά. Μαγική συνταγή δεν υπάρχει. Το κάθε παιδί είναι διαφορετικό. Δεν υπάρχει ο Γιώργος και η Ελενίτσα που έχετε στο σπίτι σας άλλο στον κόσμο. Και ούτε υπάρχει μαγική συνταγή. Μπορεί όμως να βρούμε μια πηξίδα και να πούμε ότι αυτά τα βήματα, αν τα ακολουθήσουμε, μπορεί να έχουμε μικροπαρεκτροπές, αλλά θα ακολουθήσουμε σαν την κομπηλατική μηχανή ευθεία. Θα στραμμοτιμονιάσουμε. Θα πέσουμε, θα σηκωθούμε, αλλά θα συνεχίσουμε. Έτσι λοιπόν σας καλωσορίζω. Κύριε Μαραδέλα, σας παρακαλώ. Ελάτε να κάνετε μια εφημερίδα, παρακαλώ. Είναι και αυτή η Ακαδημία Γονέων. Παρακαλώ. Λοιπόν, η Ακαδημία Γονέων υποστηρίζεται και από το Δήμο, αλλά και την Περιφερειακή Ενότητα Τρικάλων. Καλησπέρα από μένα. Σας ζητώ συγγνώμη με τη διακοπή, για την καθυστέρηση μάλλον. Είμαστε και εμείς εδώ να ευχαριστήσουμε τη μεγάλη προσπάθεια που γίνεται. Είναι σημαντικό το έργο σας. Εμείς σας θαυμάζουμε, σας χειροκροτούμε.
Εύχομαι να έχετε κουράγιο να συνεχίσετε τη σωστή προσπάθεια. Και ο Δήμος και εμείς είμαστε εδώ να προσφέρουμε ό,τι μπορούμε να σας κάνουμε εδώ και εύκολο. Να είστε καλά, χρόνια πολλά, καλές γιορτές. Ακούμε. Λοιπόν, πιστέψτε με ότι ξενοχωριέμαι πάρα πολύ που βλέπω κόσμο να είναι όρθιο. Αλλά ήταν έξω από τις δυνατότητές μας. Το Πνευματικό Κέντρο σήμερα έχει άλλη γιορτή και δεν ήταν εύκολο να μεταφερθούμε σε έναν άλλο χώρο. Πριν ξεκινήσω όλα, πήρατε όλοι make, πήρατε όλοι μήνυμα σήμερα το μεσημέρι. Ωραία. Ελπίζουμε αυτό να σας... θα το συνεχίσουμε, θα το συνεχίσουμε για να σας ενημερώνουμε εγκαίρως. Ξεκινάμε μια ακαδημία. Τι είναι η ακαδημία, γιατί την ονομάζουμε ακαδημία και δεν τη λέμε σχολή? Ξέρετε ότι εμείς οι δάσκαλοι, αν πατιάσουμε μικρόφωνο ή πολιτικοί και δεσποτάδες, δεν τα αφήνουμε. Λοιπόν, οπότε κοιτάζω το χρόνο για να μην κάνω κατάκτηση και του χρόνου σας, αλλά και της καλοσύνης που ήρθα. Έτσι λοιπόν, γιατί το λέμε ακαδημία? Γιατί η ακαδημία είναι ένας χώρος που έρχονται επιστήμονες, ώστε ο καθένας να προωθήσει τη δική του επιστήμη. Και αυτό κάνουμε και εμείς εδώ. Δεν είναι σχολή, γιατί στη σχολή έρχεστε να εκπαιδευτείτε. Εδώ έρχεστε για να ενημερωθείτε. Αν θέλετε λοιπόν σχολή γονέων, είναι ένα δεύτερο βήμα, το οποίο πρέπει να μαθητεύσετε εκεί, να ακολουθήσετε μία μεθοδολογία, μία στρατηγική, ώστε να τροποποιήσετε μαθημένες συμπεριφορές. Έτσι λοιπόν εδώ ήρθατε να ενημερωθεί σε τι? Σε θέματα που αφορούν το παιδί σας. Για το σώμα και για την ψυχή. Και όλα αυτά, όσο πιο γρήγορα τα κάνουμε, τόσο πιο ωραία θα είναι η εφηβεία του παιδιού και τόσο πιο ομαλή και συνεργατική θα είναι η ζωή μέσα στην οικογένεια. Αυτά τα φαινόμενα, το ότι της γκρίνιας, το ότι της απειθαρχίας είναι σημερινά φαινόμενα. Όχι. Γινόντουσαν και παλιότερα. Συμβίωντα, λόγια. Πάντα. Για να δούμε, αφού λέτε πάντα. Λοιπόν, ο Πλάτωνας μας αναφέρει ότι και τα παιδιά δεν τρέπονται πια και δεν λογαριάζουν τους γονείς. Οι μαθητές αντιμετωπίζουν με αδιαφορία τους δασκάλους. Και όχι μόνο αυτό, πάμε και 6.000 χρόνια πριν, ένας Αιγύπτιος ιερέας μας λέει ότι η γη έχει τελείως εκφυλιστεί. Τα παιδιά πάψανε πια να ακούνε τους γονείς. Άρα, αυτό συμβαίνει και θα συμβεί. Και θα συμβαίνει συνεχώς. Γιατί τα παιδιά, μετά από μια περίοδο που είναι ποτά στην οικογένεια, μετά από μια περίοδο ιδιαίτερα του δημοτικού, που εκεί εδραιώνει το ηθικός κώδικας, τα κρεμίζουν όλα. Εκεί που είστε θεοί στο δημοτικό σχολείο, στην περίοδο αυτή, γιατί ο μπαμπάς μου και η μαμά μου, με την είσοδο του παιδιού στην εφηβεία, το μοντέλο του γονιού θα γκρεμιστεί. Και τη θέση του θα την πάρει η παρέα, θα την πάρει ο φίλος. Θα τα πούμε πιο κάτω. Αν έχει καλούς και μπορεί να στηρίζεται, τώρα θα έχετε μια ομαλή πορεία. Αν όμως δεν έχει άμυνες στο παιδί σας, αν δεν έχει αντιβίωση μέσα, αν δεν έχει πρίκα, όπως λέει η κυρία Τσίτσικα, από την παιδική ηλικία, τότε η εφηβεία θα είναι δύσκολη. Και θα είναι δύσκολη και το παιδί θα αναζητήσει σε άλλους δρόμους και σε άλλα μονοπάτια στήριξη, ασφάλεια, αγάπη, προστασία, φροντίδα.
Και αν βρει καλούς ανθρώπους, καλούς φίλους, καλώς. Αν όμως βρει παραβατικές παρέες, αντιλαμβάνεστε ότι εκεί παίρνουμε σε δύσκολα μονοπάτια. Σε επικίνδυνες συμπεριφορές, σε χρήση ουσιών, θα αρχίσουμε παραβατικές συμπεριφορές κτλ. Άρα, όσο πιο γρήγορα ξεκινήσουμε να είμαστε κοντά στο παιδί, να χτίζουμε γέφυρες, να μας θεωρεί λιμάνι, ώστε ό,τι και αν συμβεί έξω στον ωκεανό, στην καθημερινή ζωή, στο φυσικό κόσμο, να ξέρει ότι κάπου θα έρθει και θα ακουμπήσει τον πόνο του, το βάρος του. Δεν θέλουμε τίποτα. Ένα που θέλουμε να μπορούμε να στηριχτούμε και να το πούμε αυτό που κουβαλάμε. Γιατί αν αυτό που κουβαλάω το μοιραστώ, το βάρος θα είναι μισό. Όχι όμως, όταν θα το μοιραστεί ο μικρός, θα αρχίσουμε και θα του λέμε πρέπει και πρέπει, γιατί εκείνη η ζαμάνα είναι μοναδική στο κόσμο. Έρχεται το παιδί στο τραπέζι, ξεκινά τρώει σαλάτα. Φάει και το φαγητό. Τρώει το φαγητό. Να φάει και σαλάτα. Τρώει αργά. Τελείωμε. Έχεις να διαβάσεις. Ξεκινά γρήγορα να τρώει. Μην πνιγείς. Τελειώνει το φαγητό. Λέει δε χόρτας. Αφήνει. Δεν σου άρεσε. Αντιλαμβάνεστε ότι κάθε λίγο και λιγάκι έχουμε μια παρέμβαση. Δεν χρειάζεται αυτό το πράγμα. Πρέπει να είμαστε τι. Θα τα πούμε όμως. Και πιστεύω ότι αν ακολουθήσει αυτή η σχέση που θα έχουμε αυτούς τους 7 μήνες, θα έχουμε τη δυνατότητα να λέμε όσο γίνεται και περισσότερο κάτι. Άρα λοιπόν, οι μέλη να δώσουμε όσο γίνεται πιο νωρίς αντβίωση στα παιδιά μας για να φτάσουμε σε μια εφηβεία που να την περάσουμε όμορφα. Ήρθα και εδώ για να δούμε συμπεριφορές. Σήμερα, εκτός από το κομμάτι της πρόληψης, το οποίο θα το κουβεντιάσουμε σύντομα, θα δούμε την οριοθέτηση. Έχουμε μια εξαιρετική επιστήμονα μαζί μας, η οποία θα σας αναλύσει αυτό το κομμάτι που μιλάει για την οριοθέτηση. Εμείς λοιπόν τώρα πρέπει να κάνουμε μια επιστροφή στο παρελθόν. Τι έχετε κάνει τόσο για σένα, αυτές κόκκινες πράσινες? Γιατί έχετε κάνει στα παιδιά. Πότε ήσαν εσείς πιο μέσα? Τι έχετε κάνει, τι τους έχετε διδάξει? Είστε οι πρώτοι γονείς. Εγώ δήλωσα ότι είμαι ο πρώτος αματολός γονιός τώρα. Εσείς τι έχετε δικά σας? Σταθερές γραμμές. Δεν το τράβηξαν τίποτα. Τίποτα. Τα πάντα. Μπορώ να ακούσω 2-3. Όχι τα πάντα, τα 2-3 θα αυτό. Αγάπη, ίση και σεβασμός. Πολύ ωραία. Αγάπη, υπέροχα. Άλλο. Όρια. Όρια. Πολύ ωραία. Άλλο. Αυτό. Ηθική, ναι. Άλλο. Υπευθυνότητα. Ελευθερία. Πολύ ωραία. Ελευθερία, πολύ ωραία. Ανεξαρτησία. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία, ναι. Πρωτοβουλία. Ωραία. Αυτοσεβασμός. Αυτά τα έχετε κάνει όλοι. Μην έχετε κάνει λίγο το ένα, λίγο το άλλο, 2-3. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Το λέω αυτό γιατί θέλω να αυτοβαθμολογηθείτε. Περνάτε τη βάση. Ωραία. Εδώ δεν είμαστε για να δημιουργήσουμε ενοχές. Το ξεκαθαρίζουμε. Αν μες στο λόγο μου, γιατί βιάζομαι να τα πω γρήγορα, φανεί ότι πάω να δημιουργήσω ενοχές, να ξέρετε ότι δεν έχω τέτοια πρόθεση. Τι πρόθεση έχω? Απλά να σημάνει συνεγερμός. Τι έκανα? Να επαναπροσδιορίσω τη θέση μου, την πορεία μου. Τι έκανα μέχρι τώρα? Τι έκανα σωστά, τι δεν έκανα σωστά, ποια είναι η κουλτούρα της οικογένειάς μου, πού θέλω να πάω αυτό το καράβι,
Γιατί να ξέρετε ότι στο τσιπάκι του μυαλού του κάθε παιδιού φορτώνεται αυτή τη στιγμή δεδομένα, τα οποία δεδομένα θα βγουν στο μέλλον. Δεν χρειάζονται λόγια, πράξεις χρειάζονται. Μην λέτε πρέπει και πρέπει. Το κάνατε εσείς. Αν ανεβήκατε και παρκάρατε στο πεζοδρόμιο, αν ανοίξετε το αυτοκίνητο και πετάξατε το τασάι μετά από τσίγαρα έξω, αν χίλια δυο πράγματα, τότε υπάρχει διάσταση λόγων και πράξεων. Δεν μπορεί να λέτε μια στιγμή αυτό και την άλλη να κάνετε το άλλο. Είστε εκτεθειμένοι. Διδάσκετε με το παράδειγμά σας. Μήπως πρέπει να επαναπροσδιορίσουμε το τι διδάσκουμε στα παιδιά μας. Προληπτικά. Προληπτικά γιατί η ζωή προχωρά. Όσοι είναι στο δημοτικό είναι μια ανάσα από την εφηβεία. Και όσοι είναι στην εφηβεία ή στο γυμνάσιο ή στο νήπιο είναι μια ανάσα δρόμος από την ανεξαρτητοποίηση του παιδιού, η οποία μας ενδιαφέρει να φύγει, να πάει στο πανεπιστήμιο, να ανοίξει φτερά, να ζήσει μόνο του, ώστε σιγά σιγά να φτάσει στην πλήρη αυτονόμησή του. Αυτή είναι η χαρά της ζωής. Να δω τα παιδιά μου να έχουν αυτονομηθεί. Και όχι να τα έχω εξαρτημένα στο σπίτι. Να τα σιδερώνω, να τους φτιάχνω φραπέδες, γιατί μετά τους λέμε κάθεσαι μέσα και δεν βγαίνει μια βόλτα. Βγαίνεις έξω, έτσι σου λέει ξενοδοχείο το έχεις κάνει το σπίτι. Άρα πρέπει να αποφασίσουμε τι θέλουμε. Έτσι λοιπόν, επαναπροσδιορίζουμε. Βάζουμε ένα βαθμό, τι έχω κάνει, τι δεν έχω κάνει. Πού είναι η ευγένειά μας? Ήμουνα σε έναν ναό προσφάτως και λίγο πιο πέρα ήταν μια έγκυος γυναίκα. Δεν σηκώθηκε κανείς να δώσει τη θέση σε μια έγκυο γυναίκα. Και άντε οι άντρες δεν το καταλαβαίνουν. Μα δεν σηκώθηκε μια κυρία. Δεν κατηγορώ πρόσωπα, καταγράφω και σας το μεταφέρω. Αυτές τις αξίες πρέπει να αρχίσουμε να δίνουμε στα παιδιά μας. Την ευγένεια, την καλημέρα. Έρχονται τα παιδιά και οι γονείς στο σχολείο. Καλημέρα πουθενά. Φεύγουν πουθενά αντίο. Αυτές τις δεξιότητες τις κοινωνικές πρέπει εσείς να ψάξετε, να τις βρείτε, να τις υιοθετήσετε και να τις δώσετε στα παιδιά σας. Το καληνύτα. Ξέρετε τι βλέπω στην γονείς που να είναι έξω από τα κάγκελα το πρωί, λένε και έχουν πάει φυλακή τα παιδιά. Ή να τα δίνουμε, να τα δίνουμε φιλιά, αυτό το φιλί θέλουμε. Όχι, δεν θέλουμε αυτό το φιλί και τη μελέλα. Θέλουμε την αγκαλιά και το φιλί στο σπίτι. Γιατί όταν αγκαλιαζόμαστε, η οξυτοκίνη πλημμυρίζει το κορμί μας και νοιαζόμαστε πιο εύκολα. Όχι αυτό το τυπικό το φιλί το πρωί. Μπορούμε να πούμε ένα γεια, στο καλό, καλή να περάσεις όμορφα και από το παιδί να φύγει. Αυτές τις κοινωνικές δεξιότητες να τις καλλιεργήσετε και να τις καλλιεργήσετε ξεκινώντας από εσάς και να τα προσφέρετε στα παιδιά. Άρα λοιπόν, προληπτικά αν θέλετε να ετοιμάσετε το παιδί σας για την ανεξαρτητοποίηση και την αυτονόμηση, δώστε τους κοινωνικές δεξιότητες. Να μπορούν να σταθούν στα πόδια τους. Και ούτε επιθετικότητες θα έχουμε, ούτε bullying που μας έχει κατακλείσει μέσα στα σχολεία. Το παραμικρό θα είναι bullying. Δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Είναι λανθασμένες εντυπώσεις και προσοχή όταν έρχεστε στις σχολικές μονάδες. Πάντοτε έχει δίκαιο το παιδί σας και έχει δικαιώματα το παιδί σας. Δεν έχουν μόνο τα παιδιά σας δικαιώματα, έχουν και οι εκπαιδευτικοί δικαιώματα. Διότι όταν το παιδί είναι ζωηρό, είναι το ένα, είναι το άλλο και σας κάνει μπογονιό και σας λέει βοηθήστε να τροποποιήσουμε αυτή τη συμπεριφορά και εσείς το αμελείτε. Αυτή η συμπεριφορά του παιδιού ριζώνει, εδραιώνεται και μετά όταν θα χρειαστεί να το ξεριζώσουμε
θα κάνουμε πολύ μεγάλη προσπάθεια. Αν συνεργαστούμε, πολύ γρήγορα θα το ξεριζώσουμε και θα προχωρήσουμε. Ανοίξτε τα σπίτια σας. Το έχω πει και στο παρελθόν, το λέω και στα σχολεία, το έχω γράψει και στο βιβλίο μου, ανοίξτε τα σπίτια σας. Είμαστε χορτάτοι από κεφεδάκια, από τροφή, από οτιδήποτε. Τα παιδιά σας θέλουν παιδιά να παίξουν, να κοινωνικοποιηθούν. Αφήστε το παιδί σας να πάει στο γείτονα και να έρθει και το παιδί του γείτονα σε εσάς. Ανοίξτε λοιπόν τα σπίτια σας και προσφέρετε, θα μπορεί και πιο ωραίο πράγμα. Να έχει το παιδί σας, και όχι μόνο το παιδί σας, και το γειτονόπουλο, ωραίες εικόνες στο μυαλό του, ότι η μάνα του Γιώργου μας μάζευε το μεσημέρι και μας έφτιαχνε πατάτες τηγανιτές. Τι πιο ωραίο. Και όχι μόνο, αλλά και η οικογένεια. Μέσα στην οικογένειά σας να τρώτε όλοι μαζί. Όχι για να έχετε κήρυγμα, προς Θεού, αλλά να ονειρευτείτε όλοι μαζί. Όλοι μαζί να ονειρευτείτε στο τραπέζι, να μοιραστείτε πράγματα που κάνετε. Τι κάνατε στο γραφείο, τι κάνατε στη δουλειά, τι κάνατε έξω που βγήκατε. Να ακούσετε και το παιδί, γιατί το παιδί δεν είναι μόνο γνωστικά αντικείμενα, πώς πήγε στην ορθογραφία, τι έκανε στα μαθηματικά, θα τα μάθει το παιδί, μην ανησυχείτε. Φτιάξτε τη δική σας κουλτούρα στο σπίτι. Η δική σας κουλτούρα στο σπίτι θα είναι το θερμοκήπιο που θα ανθίσει το παιδί σας. Λέμε ότι στη Φιλανδία, γίνονται αυτά τα σπουδαία πράγματα. Θέλετε να σας πω ότι το 16ο αιώνα, για να παντρευτεί κάποιος το τέρι του ή κάποια, έπρεπε να γνωρίζει ένα κομμάτι από τη βίβλο για να το διαβάσει. Που σημαίνει ότι θέλει εγγράμματος πολίτες. Ξέρετε ότι ο μέσος όρος των βιβλίων που δανείζονται οι Φιλανδοί, που φιγουράρουν στις πρώτες θέσεις της αποτελεσματικότητας στην εκπαίδευση, πόσος είναι, ετησίως. Ο μέσος όρος δανεισμού βιβλίων από τις δημόσιες βιβλιοθήκες. 18 βιβλία. Περίπου 1,5 βιβλίο το μήνα. Φτιάχνουν την κουλτούρα του σχολείου, φτιάχνουν την κουλτούρα της χώρας τους. Το ίδιο πράγμα πρέπει να κάνουμε και εμείς. Δεν χρειάζονται παιδιά χρήματα. Πάρτε τους ένα ωραίο πρωινό και περπατήστε δίπλα στο ποτάμι. Στο δικό μας Σικουάν. Ξέρετε πόσα πράγματα μπορείτε να μπείτε και πιάστε τα από το χέρι. Όταν είχα μικρά παιδιά, πολύ μικρά, μου λέγανε τι δεν παίρνεις αγκαλιά, γιατί θα το ακομάθουν. Μεγάλωσαν, τα χάσα την αγκαλιά μου. Αυτό μην το χάνετε. Μπορεί να είναι κουραστικό και να σας θέλει στην αγκαλιά, ναι, αλλά είναι εκείνη τη στιγμή νιώθει ασφάλεια, κάτι θέλει για να το πάρετε καλά. Δεν νιώθει καλά μακριά σας. Ή κουράστηκε, τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτή η κουλτούρα προσφέρτε τη μέσα στο σπίτι. Ονειρευτείτε. Βάλτε τα παιδιά σας νωρίς για ύπνο. Για να κοιμηθούν, ώστε να μείνετε με το τέρι σας μαζί, οι δυο σας. Και να ονειρευτείτε και εσείς οι δυο το τι θέλετε να κάνετε στη ζωή σας. Και πάνω απ' όλα, να κοιτάξετε με τη στρατηγική που ακολουθείτε, κάποιες τεχνικές πρόληψης κάποιων πραγμάτων που θα έρθουν στην πορεία. Γιατί η συμπεριφορά είναι κάτι το οποίο βλέπουμε και μπορούμε να το περιγράψουμε. Προβληματική ή ανεπιθύμητη συμπεριφορά είναι αυτό που ενοχλεί το ίδιο το άτομο, αλλά και τους γύρω. Ποιες είναι οι αιτίες της ανεπιθύμητης συμπεριφοράς? 2. Ή οργανική ή περιβαλλοντική. Οργανική σημαίνει ότι κάποιο παιδί μπορεί να έχει μια υστέρηση, νοητική υστέρηση, μπορεί να έχει άλλα θέματα, να μην μπορεί να επικοινωνήσει σωστά. Το περιβάλλον, ποιο είναι αυτό που επιδρά? Είναι το οικογενειακό και είναι και το σχολικό. Άρα, εσείς μέσα στην οικογένεια μπορείτε να επιδράσετε. Πώς? Με τη δική σας συμπεριφορά.
Και μια και έρχονται Χριστούγεννα, εγώ θα σας προσφέρω σήμερα 2-3 τεχνικές, οι οποίες θέλουν δουλειά για να τις κάνουν, αλλά θα τις προσφέρω λόγω Χριστουγέννων. Να αγαπήσετε, καταρχήν, η ομπρέλα είναι να αγαπήσετε τον εαυτό σας, τον άντρα σας, τη γυναίκα σας και τα παιδιά σας. Αγαπάτε? Αυτό θέλετε. Να αγαπάτε. Ρωτήστε τον εαυτό σας, τι βαθμό βάζετε στην αγάπη που έχετε για τον εαυτό σας. Πόσο τον προσέχετε. Στην αγάπη που έχετε για το τέρι σας. Για βαθμολογήστε το. Μένει κανείς ανεμεταξαταστέρως. Λοιπόν, πάμε. Τι τεχνικές μπορώ να σας προσφέρω? Θα σας προσφέρω 3 πράγματα. Πρώτα απ' όλα, ενεργητική ακρόαση. Που σημαίνει ακούω το παιδί μου, ακούω τον άντρα μου με προσοχή. Ακούω αυτά που μου λέει. Όχι πλένω πιάτα, μου λέει ο μικρός και εγώ το μυαλό μου το έχω αλλού. Έχω βλεμματική επαφή και δεν έχω τίποτα άλλο στο μυαλό μου παρά μόνο τα λόγια του. Και αυτά τα λόγια του, εγώ του τα ξαναλέω για να ρωτήσω κάθε φορά αν το κατάλαβα σωστά. Γιατί μπορεί να το φορτώσω με δικά μου συναισθήματα. Λέει ο γιος μου τη γυναίκα. Μάνα, θέλω μηχανή. Μηχανή, ούτε πάνω από το τόνο. Μάνα, όχι μηχανή. Θέλω φωτογραφική μηχανή. Ποιο είναι το θέμα μας? Ότι βιαστήκαμε. Βιαστήκαμε να απαντήσουμε. Μη βιάζεστε. Δώστε το κόμμα και ρωτήστε. Μηχανή είναι ξυριστική. Είναι μηχανή το μηχανάκι. Είναι φωτογραφική. Είναι και οι δύο μηχανές. Μη βιάζεστε. Ρωτήστε. Οι ερωτήσεις είναι αυτό που θα σας δώσει πληροφορίες. Να θυμάστε ότι ο Θεός μας έδωσε 2 μάτια και 2 αυτιά για να παίρνουμε πληροφορίες. Αλλά 1 στόμα για να μιλάμε λιγότερο. Για να μιλάμε λίγο. Και όταν χρειάζεται. Αλλά να ρωτάμε πολλά πράγματα. Γι' αυτό μας το έπρεπε. Να βλέπω και αυτά να τα ταιριάζουν. Άρα λοιπόν θα ρωτάτε. Μην αφήνετε και μην βιάζεστε να κάνετε κήρυκ. Δεύτερο στοιχείο είναι να βλέπετε στον άλλο, στον άντρα σας, στη γυναίκα σας, στα παιδιά σας και ιδιαίτερα στα παιδιά σας, τα θετικά. Μην ψάχνετε να βρείτε τα αρνητικά. Με το παραμικρό βλέπετε το αρνητικό. Τα θετικά να βρίσκετε. Και αυτά να αναδεικνύετε. Και σε αυτά να λέτε και να ενθαρρύνετε να τα συνεχίσει. Πώς λέγεται αυτό? Αυτό λέγεται αναπλαισίωση. Είναι αυτό που κάνουν οι Δανείοι. Δεν θα πει κανένας, σιγά. Σας ζητώ συγγνώμη που είστε όρθιοι. Δεν ξέρω ποια άλλη παρέα εκεί είναι. Σας ζητώ συγγνώμη 1 λεπτάκι. Είστε καλά? Είστε καλά? Λοιπόν. Είναι η αναπλαισίωση που κάνουν οι Δανείοι. Δηλαδή, αυτό το περνάνε από τη μια γενιά στην άλλη. Βλέπουν πάντοτε το θετικό. Δεν θα ακούσει κανένας να πει ότι η πεσαρά μου είναι... ότι είναι μία... έτσι, αλλιώς και να λοιπά. Θα πει όμως ότι είναι μια γυναίκα η οποία αγαπά τον άντρα της, αγαπά τα παιδιά της, φροντίζει τα εγγόνια της, άσχετα αν διαφωνώ μαζί της. Θα βρει το θετικό. Αυτό να ψάχνετε να βρείτε σε κάθε συμπεριφορά. Όχι μόνο στον άντρα σας, στα παιδιά σας, αλλά και
στο στενό εργασιακό, οικογενειακό κύκλο κτλ. Να ψάχνετε να βρείτε πάντοτε το θετικό. Είναι πολύ σπουδαίο να βρίσκετε στον άλλον το θετικό. Αν έρθω στο σπίτι σας και σας ζητήσω να μου φτιάξετε ένα μουσακά και σας πω ότι ήταν υπέροχος ο μουσακάς, πώς θα αισθανθείτε? Θα ψηλώσω το χάκι. Ναι, και θα μου φτιάξετε πάλι του σακά, γιατί είναι η συνταγή που πέτυχε. Άρα το παιδί σας όταν αντλεί χαρά από κάτι, αντλεί χαρά από αυτό που κάνει, μπράβο, το δίνετε ενθάρρυνση ότι μπράβο, με έκανες περήφανο γι' αυτό, είμαι ενθουσιασμένος, είμαι ευτυχής για αυτή την προσπάθεια, τότε και το παιδί σας πέφτει δυνάμεις και συνεχίζει. Συνήθως όταν το παιδί μας γράφει 10 ή 9, του λέμε μπράβο, είμαστε ευχαριστημένοι. Αν έγραφε 7, δεν το ακούσαμε. Ή αρχίσαμε, τι πήρε ο Γιώργος, τι πήρε η Ελένη, εσύ γιατί? Να λοιπόν μια διαφορά στην κουλτούρα. Στη Σιγκαπούρη που πάλι προβάλλει σε πολύ ψηλή θέση στην εκπαίδευση, στο κομμάτι της εκπαίδευσης, ένας γονιός εδώ στην Ελλάδα, αν το παιδί μου έπαιρνε 95, θα του έλεγε μπράβο, πολύ ωραία, είναι 95, μετά θα ρωτούσε τι πήραν οι άλλοι κτλ. Θα γινόταν μια μάχη και σχετικά. Στη Σιγκαπούρη όμως θα ρωτούσε εξαιρετικός ο βαθμός, αλλά το άλλο 5 που πήγε. Δεν, προσέξτε, το μυαλό πάει που πήγε το άλλο 5, στη συμπεριφορά, στο γνωστικό αντικείμενο. Δεν πάει στο παιδί γιατί δεν πήρες 100, άρα δεν το διάβαζες, άρα δεν ήσουν έτοιμος. Αυτό προσέξτε το. Άρα λοιπόν βρείτε τα θετικά στοιχεία του παιδιού σας και αναδείξτε τα. Δεν θα γίνουν όλοι μηχανικοί και δικηγόροι και γιατροί. Το κάθε παιδί έχει τα δικά του ταλέντα. Έχει το δικό του ταλέντο. Αναδείξτε το. Τι θέλετε, ένα αποτυχημένο δικηγόρο ή γιατρό ή έναν εξαιρετικό, μια εξαιρετική χορεύτρια, μια top με Νόμπελ στα μαθηματικά? Τι θέλετε? Γιατί εσείς κατευθύνετε το πηδάλιο στην οικογένεια. Εσείς μεθοδεύετε που θέλει να πάει το παιδί σας. Σιγά σιγά. Έτσι λοιπόν, το πρώτο είναι πάντοτε να ακούτε μέσα με προσοχή. Το δεύτερο είναι η αναπλαισίωση. Και το τρίτο είναι η κερκόπορτα. Όσο και προβλήματα να δημιουργηθούν μέσα στο σπίτι, στο σχολείο, οπουδήποτε. Αν βρείτε μια κερκόπορτα ανοιχτή, τόση δα μικρή, τρυπώστε. Και εκεί θα αλώσετε το κάστρο που λέγεται κακή συμπεριφορά του παιδιού σας. Όσο ανάποδο και να είναι, άτακτο να είναι το παιδί σας. Αν όμως τρυπώσετε και βρείτε κάτι πολύ ωραίο, κάτι πολύ θετικό που έκανε το παιδί σας και το αναδείξετε, να σας πω ότι κάτι θετικό θα το μοιράζεστε. Θα το μοιράζεστε μέσα στην οικογένεια, με τις παππούδες, με τις γιαγιάδες. Κάντε το, ανοίξτε το. Κάθε όμως κακή συμπεριφορά, μαζίστε τη στην άκρη και μην μαλώνετε το παιδί σας δημοσίως. Καταστρέφετε εκεί τη στιγμή την προσωπικότητα του παιδιού σας. Πάρετε το ιδιαίτερα, συμβουλεύστε το και όλα αυτά ξεκινάνε σιγά σιγά. Άρα λοιπόν, 3 πράγματα να θυμάστε από τη συνάντηση εδώ και μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ναι. Άρα 3 πράγματα να τα θυμάστε. Η ομπρέλα είναι η αγάπη. Πάντοτε κάποιος που έχει κουραστεί μπορεί να καθίσει εδώ. Έλα. Λοιπόν, πάντοτε να θυμάστε ότι
την αγάπη θα τη δίνετε απλόχερα στο παιδί σας. Απλόχερα. Και να θυμάστε 3 βασικά στοιχεία. Το πρώτο είναι η ενεργητική ακρόαση, το προσέχω το κάθε ένα με ιδιαίτερη προσοχή, το κάθε τι που μου λέει. Το δεύτερο είναι ότι ψάχνω να βρω πάντοτε τα θετικά και όχι τα αρνητικά και αν βρω κάτι θετικό, μικρό, τρυπώνω από εκεί, το πιάνω και το ανοίγω και ενθαρρύνω το παιδί μου να κάνει και άλλα πράγματα. Αυτά κάντε τα στο κομμάτι της πρόληψης, τώρα που έχετε μικρά παιδιά. Αν τα παιδιά σας είναι μεγάλα στην εφηβεία, ποτέ δεν είναι αργά να τρυπώσετε στη συμπεριφορά, στο χαρακτήρα τους και να τους πείτε το θετικό και να τους δώσετε θετικό πυρή. Αυτό που μιλήσαμε τώρα σχετίζεται με το κομμάτι της οριοθέτησης. Διότι αυτά είναι προληπτικά. Και ένα κομμάτι ακόμη, το οποίο έχει πολύ μεγάλη σημασία, γιατί μας δείχνει κατεύθυνση, μας δείχνει ασφάλεια, είναι το κομμάτι της οριοθέτησης και γι' αυτό το βάλουμε και πρώτα στη συνάντηση. Είναι σαν το δρόμο. Όταν έχω σταθερή πορεία και ακολουθώ τις διαδραμήσεις, έχω μια ασφάλεια, πάρει μια ασφάλεια. Κάθε παρεκτροπή δεξιά ή αριστερά να βάζει σε επικίνδυνους δρόμους ή θα πέσω εκτός στα χωράφια ή θα συγκρούσω. Άρα λοιπόν η οριοθέτηση είναι ένα πολυθέο γεγονός το οποίο πρέπει να το προσπαθήσετε από τη μικρή ηλικία μέσα. Το τι θα κάνετε στην εφηβεία θα σας τα πει μια εξαιρετική ψυχολόγος, είναι μαζί μας, είναι η κυρία Χριστίνα Ποκοντοπούλου, η οποία αυτή τη στιγμή λοιπόν, η Χριστίνα αυτή τη στιγμή εργάζεται στην κινητή μονάδα ψυχικής υγείας, εδρεύει εδώ στα Μπρίκαλα, έχει μια τεράστια εμπειρία, γι' αυτό μην την αξιοποιήσετε, εκμεταλλευτείτε και έχει εμπειρία από την άλλη πλευρά. Δηλαδή, έχει εργαστεί πολλά χρόνια με χρήστες, με εξαρτήσεις, με άτομα που έχουν καλυπτήσει ουσιών, με οικογένειες χρηστών, με φυλακισμένους χρήστες, άρα έχει δει τη συμπεριφορά αυτήν που έχει υπερβεί τις κόκκινες γραμμές. Ξέρει πολύ καλά, εκεί μέσα άκουσε τι συνέβη στη ζωή καθενός και έγινε αυτή η παρεκτροπή, οπότε της δίνουμε το λόγο. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια. Bumbu. Αλλάζω. Λοιπόν, καταρχήν θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Καλαθάνη για την πρόσκληση. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι εδώ και χαίρομαι διπλά. Τον πρώτο λόγο τον αναφέρατε εσείς. Μέχρι τώρα, εγώ έχω εργαστεί σε πλαίσια που όντως το όριο είχε ξεφύγει. Έχω εργαστεί σε πλαίσια όπου ο στόχος ήταν η θεραπεία. Κάποιες φορές ο στόχος ούτε καν η θεραπεία δεν ήταν αρκετή και ο στόχος ήταν η μείωση βλάβης. Οπότε το να βρίσκομαι σε έναν χώρο όπου θα μιλήσουμε για πράγματα τα οποία μπορούν να προλάβουν με κάνει ιδιαίτερα χαρούμενη. Και ο δεύτερος λόγος έχει να κάνει με το ότι νομίζω ότι ανάμεσα σε όλους μας, ενδεχομένως την έχει που δεν έχει παιδί. Φαντάζομαι ότι για να είστε εδώ και επειδή μιλάω για τα μνημεία γονέων, έχετε παιδιά και γι' αυτό το λόγο ήρθατε.
Οπότε, εγώ θα μιλήσω μέσα από το βίωμα του παιδιού. Ο κύριος Καρατάνος είπε ότι είναι ο πρώτος αμαρτωλός γονιός. Εγώ μπορώ να συστηθώ ως παιδί αμαρτωλού γονιού. Και να φέρω εκτός από το βίωμα του παιδιού και το βίωμα του επαγγελματία που έχει δουλέψει με οικογένειες, που έχει δουλέψει με τα παιδιά και που έχω συνεργαστεί πάρα πολύ με τους ανθρώπους που όντας ως ενήλικοι ανακάλυψε ότι δεν είχαν τα σωστά και τα απαραίτητα όρια στη ζωή τους και παρόλα αυτά προσπάθησαν και τα καλλιέργησαν στην ίδια ζωή. Βέβαια, πάντοτε η πρόληψη είναι καλύτερη από τη θεραπεία, η θεραπεία είναι καλύτερη από τη μείωση κλάθης και η μείωση κλάθης είναι καλύτερη από το τίποτα. Θα προσπαθήσω να μην σας κουράσω πάρα πολύ με θεωρητικά πράγματα. Επίσης, κάτι πολύ σημαντικό, πριν ξεκινήσουμε την ομιλία, είχα μία κουβέντα με μία μαμά η οποία παρευρίσκεται εδώ, στην οποία, έτσι, επειδή είχα αισθάνθηκα ότι έχω το θάρρος, της είπα ότι έχω μία ταραχή. Και εγώ κάθε φορά ταραχή που καλούμε να μιλήσω έτσι μπροστά σε ανθρώπους και μου είπε, γιατί έχεις εσύ, εμείς θα έπρεπε να έχουμε, γιατί δεν ξέρω τι μπορεί να ακούσουμε. Οπότε και εγώ προκαταβολικά ζητάω συγγνώμη αν υποθεί κάτι το οποίο θα έχει όπως στόχο να ενοχοποιήσει. Ο στόχος δεν είναι σε καμία περίπτωση η ενοχή. Εγώ θα προσπαθήσω να σας πω πράγματα, μπορείτε να καταπίσετε αυτά που σας κάνουν και πιο πολύ καλό να είναι σημεία προβληματισμού παρά τόσο πολύ απόδοση σε κοινό. Καταρχήν και μόνο η παρουσίαση θεωρώ δηλώνω ότι πρέπει να κάνετε κάτι καλύτερο και γι' αυτό το νομίζετε εδώ. Με αυτό δεν τα καταφέρνω. Μου τι. Αχ, αλλιώς στη είναι. Μπορώ να το γίνω και παζόν. Καταρχήν τα όρια, επιλέξαμε να μιλήσουμε για όρια στη σημερινή ενότητα. Έτσι, εδώ μπορούμε να παίρνει κάποιες από τις ενότητες που θα ακολουθήσουν τους επόμενους μήνες. Και τα όρια είναι σημαντικά γιατί μπορεί να αποτελέσει την ομπρέλα για όλες τις υπόλοιπες ενότητες για τις οποίες θα μιλήσετε. Το για να σκεφτείτε ότι ακόμα και οι εμβολιασμοί με έναν τρόπο αποτελούν ένα όριο. Είναι το όριο του τεχνητό που βάζουμε στον οργανισμό μας για να επιφυλαχθεί. Οπότε, θέλω να πιστεύω ότι σήμερα θα ακούσετε χρήσιμα πράγματα τα οποία θα σας συντροφεύσουν και στις υπόλοιπες ενότητες. Ποιοι είναι τα όρια? Τα όρια θα μπορούσε να είναι ο προσωπικός χώρος, είναι ο προσωπικός χώρος μέσα στον οποίο αναπτύσσεται ένας άνθρωπος, είναι ο προσωπικός χώρος μέσα στον οποίο προσδιορίζει τον εαυτό του, που απαντάει στο ερώτημα ποιος είμαι, που νιώθει ασφαλής. Γιατί πολλές φορές τα όρια έχουν συνδεθεί με τιμωρία, έχουν συνδεθεί με πάρα πολλές αρνητικές έννοιες, ενώ ουσιαστικά πρόκειται για έναν χώρο τον οποίο το χρειαζόμαστε όλοι μας για να μάθουμε ποιοι είμαστε. Οπότε τα όρια μας προφυλάσσουν από την αγωνία και το φόβο το ποιος είναι, μας βοηθάνε να γνωρίσουμε τον εαυτό μας, δημιουργούν τον χώρο μέσα μας ώστε να συσχετιστούμε με τους άλλους, αποτελούν μια μορφή αυτοφροντίδας. Γιατί πολλές φορές όταν προτείνουμε στους γονείς να βάλουν όρια και να προστατεύσουν τον εαυτό τους και να φροντίσουν τον εαυτό τους, νιώθουν ενοχικά και θεωρούν ότι είναι πάρα πολύ εγωιστικό το να βάλει το όριο στο παιδί τους για να προσέξουν τον εαυτό τους. Και όμως τα όρια δεν είναι εγωιστικά, τα όρια αποτελούν αυτοφροντίδα. Όσον αφορά τα όρια στο οικογενειακό σύστημα. Στο οικογενειακό σύστημα τα όρια αποτελούν ένα σύνολο κανόνων που ουσιαστικά ορίζουν ποιος κάνει τι και πόσο. Μπορείτε να τα δείτε όσα όλα τα πράγματα που προσδιορίζουν την επικοινωνία μεταξύ των υποσυστημάτων και βοηθούν τα μέλη της οικογένειας να παραμείνουν συνδεδεμένα μεταξύ τους και συγχρόνως να διατηρούν την ατομικότητα και την ανεξαρτησία. Κάποιοι από εσάς είπατε ότι μάθατε στα παιδιά σας ανεξαρτησία και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Και ελευθερία. Είναι πολύ σημαντικά. Το θέμα όμως είναι να έχουν και λειτουργικά όρια. Και τα λειτουργικά όρια δυστυχώς δεν υπάρχει ένα πρότυπο. Μακάρι να υπήρχε και να το μαθαίναμε όλοι και να το εφαρμόζαμε όλοι. Λειτουργικά όρια είναι αυτά που ταιριάζουν σε αυτό που είμαστε. Και είναι αυτά που διαμορφώνουμε μαζί με τον σύντροφό μας και μαζί με τα παιδιά μας μέσα από τη συνεργασία. Επίσης, τα λειτουργικά όρια είναι τα ευέλικτα όρια. Είναι τα όρια τα οποία αλλάζουμε καθώς αλλάζουμε εμείς και καθώς αλλάζει και η φάση στην οποία βρισκόμαστε. Μπορεί, για παράδειγμα, αν έχετε δύο παιδιά τα οποία μαλώνουν μεταξύ τους και τα παιδιά είναι μικρά, ο μπαμπάς μπορεί να επέμβει για να βοηθήσει τα παιδιά να λύσουν τις διαφορές τους. Αν τα ίδια παιδιά ήταν 20 και 30 χρονών, θα περιμέναμε ότι δεν θα χρειαζόταν παρέμβαση του πατέρα. Οπότε τα όρια και η επικοινωνία διαμορφώνονται πάρα πολύ ανάλογα με το στάδιο στο οποίο βρισκόμαστε. Θα προσπαθήσω να σας μιλήσω για τα όρια μέσα από δύο προσεγγίσεις. Η πρώτη προσέγγιση είναι η προσέγγιση της ήρεμης δύναμης.
Και η δεύτερη προσέγγιση είναι η προσέγγιση σε λογικές και φυσικές συνέπειες. Το κοινό που μοιράζουν ουσιαστικά οι δύο αυτές προσεγγίσεις είναι ότι φεύγουν λίγο από αυτή την παραδοσιακή έννοια του αρχηγού, ο οποίος είναι αυτός που θα αποφασίσει, είναι αυτός που θα ελέγχει, αυτός που θα επιβάλλει πράγματα και συνέπειες στο παιδί, είναι αυτός που θα τιμωρήσει και αυτός είναι αυτός που θα έχει τον τελευταίο λόγο. Φεύγει λοιπόν από αυτή τη λογική και φεύγει από τη λογική της ανταμοιβής και της τιμωρίας, γιατί θεωρεί ότι η ανταμοιβή και η τιμωρία ως μέθοδος δεν μπορεί, έχει πάρα πολλά μειονεκτήματα και ουσιαστικά δεν επιφέρει τεχνητά αποτελέσματα. Και επίσης, στο πλαίσιο αυτής της προσέγγισης, η προσοχή επικεντρώνεται στο γονιό και όχι στο παιδί. Και ο δικός μου σκοπός σήμερα είναι ουσιαστικά να μεταδώσω το μήνυμα ότι πολλές φορές λέμε το πόσο δύσκολο είναι να περάσουμε τα όρια στα παιδιά μας, και η δυσκολία αυτή έχει να κάνει με το ότι προσπαθούμε πάρα πολύ να τα περάσουμε στα παιδιά μας. Γιατί δεν μπορούμε να τα περάσουμε στα παιδιά μας, ή δεν μπορούμε να οριοθετήσουμε κανέναν άλλον εκτός από τον εαυτό μας. Μπορούμε να επιβάλλουμε, μπορούμε να τιμωρήσουμε, αλλά δεν μπορείς να το κάνεις με το ζόρι. Αυτό που μπορεί να κάνει ο γονιός είναι να βάλει τα όρια στον εαυτό του και με βάση αυτά το παιδί μπορεί να τοποθετηθεί διαφορετικά. Είναι και πιο ξοπούλος. Έτσι απορρίπτεται η έννοια του ελέγχου, η οποία υπονοεί ότι η σχέση μεταξύ του γονέα και του παιδιού είναι ασύμμετρη, ενώ στο πλαίσιο αυτών των προσεγγίσεων θεωρείται ότι η σχέση ανάμεσα στο γονέα και στο παιδί είναι ισότιμη, όχι ίση, αλλά ισότιμη. Η ισότιμη σχέση μπορεί να ορίζεται από το γεγονός ότι και το παιδί χρειάζεται αυτό σεβασμό. Και το παιδί κουράζεται. Πολλές φορές ο γονιός γυρνάει στο σπίτι κουρασμένος και το παιδί χρειάζεται εκείνη την ώρα το παιχνίδι, χρειάζεται την προσοχή του και ο γονιός μπορεί να γυρίσει και επειδή είναι κουρασμένος και θυμωμένοι να πει ότι εγώ όλη μέρα δούλευα. Αν κάτσει και σκεφτεί κανείς όμως, τα παιδιά επίσης δουλεύουν. Τα παιδιά έχουν δραστηριότητες, έχουν σχολείο και με σοκάρει κάθε φορά που βλέπω παιδάλια στον δρόμο το πόσο βαριές είναι οι σάκες του. Δηλαδή, έχω πολλές φορές την αίσθηση ότι μπορούν να πάνε προς τα πίσω από το βάρος. Οπότε, νομίζω ότι και τα παιδιά είναι πάρα πολύ κουρασμένοι και μπορούν να κουράζουν. Άρα, όταν τους επιβάλλουμε όρια και δεν υπακούν, ίσως είναι καλό να έχουμε στο νου μας και αυτό, ότι μπορεί να μην υπακούν γιατί και αυτά είναι κουρασμένα και μπορεί να χρειάζονται μια διαφορετική προσέγγιση. Η διαφορετική αυτή προσέγγιση έχει να κάνει με το να μπορεί ο γονιός να δώσει στο παιδί τη δυνατότητα της επιλογής, τη δυνατότητα του να αποφασίσει. Γιατί όταν το παιδί μάθει να αποφασίζει και μάθει να επιλέγει, μπορεί να γίνει και πιο υπεύθυνο για τις πράξεις του και μπορεί να είναι οριοθετημένο ανεξάρτητα από την παρουσία ή την απουσία του γονιού. Πολλές φορές, για παράδειγμα, οι εκπαιδευτικοί μπορεί να. Έχω ακούσει από εκπαιδευτικούς να λένε ότι εγώ όταν είμαι στη τάξη, τα παιδιά είναι πάρα πολύ ήσυχα. Πώς γίνεται όταν είστε εσείς στη τάξη τα παιδιά να είναι ανήσυχα? Το θέμα δεν είναι τα παιδιά να είναι ήσυχα επειδή φοβούνται την εξουσία. Το θέμα είναι τα παιδιά να είναι ήσυχα γιατί σέβονται αυτά που είναι απέναντί τους. Ας δούμε λοιπόν ένα παράδειγμα. Ας δούμε ένα παράδειγμα το οποίο προέρχεται από ένα απόσπασμα από μια ομιλία μιας μαμάς, η οποία λέει: «Θέλει να σταματήσω να τη φωνάζω, το ξέρει ότι είναι κακό, αλλά με φτάνει στα άκρα. Γιατί δεν με ακούει, γιατί δεν κάνει τα μαθήματά της, γιατί χτυπάει τον μικρό της αδελφό. Το συζητάμε συνέχεια, αλλά συνεχίζει να κάνει τα ίδια. Η δασκάλα της στο σχολείο με έχει καλέσει τόσες φορές. Μαλώνει με τα άλλα παιδιά. Αφού το ξέρει ότι αν κάνει αυτό που τη ζητάμε, θα είναι όλα μια χαρά και δεν θα χρειάζεται να μπλέκουμε σε καβλάρες. Δεν ακούει κανένα. Κάποιες φορές την άφησε να κάνει ό,τι θέλει, δεν έδινα σημασία ό,τι και αν έκανε στο σπίτι, στο σχολείο, δεν είχε κανένα αποτέλεσμα, έχει χειρότερα». Η συγκεκριμένη μητέρα, αυτό που είναι πάρα πολύ χαρακτηριστικό στο λόγο της, είναι ότι μιλάει μέσα από μια μεταφορά της δύναμης και της ανάγκης να ελέγξει. Έχει πάρα πολύ μεγάλη ανασφάλεια ότι δεν μπορεί να επιβληθεί στο παιδί, δεν μπορεί να κάνει κάτι, ό,τι και να κάνει δεν έχει αποτέλεσμα. Και έχει αυτό το δίλημμα ότι αν προσπαθήσω να πάρω τον έλεγχο, τότε το παιδί θα αντιδράσει και τα πράγματα θα γίνουν χειρότερα. Αν όμως σοπάσω και αποσυρθώ, σημαίνει ότι δίνω ένα μήνυμα στο παιδί ότι κερδίζει. Οπότε δημιουργείται μια αίσθηση ότι είναι μια μάχη. Το ποιος θα επιβραδίσει και το ποιος θα κερδίσει. Άρα kisaitikempi. On isä. Άρα pisääpeli να κάνει. Αυτό θα το δούμε έτσι στη συνέχεια, γιατί υπάρχουν κάποιες αρχές που μπορεί να ακολουθήσει κανείς και να εστιάσει στον εαυτό. Αυτό που
Έτσι φαίνεται ότι και με τα σύγχρονα ερευνητικά δεδομένα είναι ότι γενικότερα ο έλεγχος και η εξουσία είναι κάτι που είναι μη αποτελεσματικό. Δηλαδή, ο έλεγχος είναι μια μη βιολογική ανάγκη και δημιουργεί μια αίσθηση ότι το περισσότερο είναι το καλύτερο. Όπως είπε και ο κύριος Καραθάνος, δεν χρειάζονται πάρα πολλά, χρειάζονται λίγα και πολύ συγκεκριμένα. Αλλά θα επανέλθουμε στο ερώτημα. Οπότε, το να είναι ο γονιός αυστηρός, το να είναι ο γονιός αποπτικός, το να προσπαθεί ο γονιός με το ζόρι να επιβάλλει τα όρια, είναι ένας τρόπος να πάρει τον έλεγχο. Ένας έτσι πιο ύπουλος, ας πούμε, τρόπος που δεν επιτρέπει και πάλι την αυτονομία και την υπευθυνότητα στα παιδιά, είναι ο καλός γονιός. Είναι αυτό που αναφέρεται βιβλιογραφικά ότι είναι η μεγαλύτερη ατυχία του παιδιού να μεγαλώσει με έναν καλό γονιό. Και ποιος είναι λοιπόν αυτός ο καλός γονιός? Αυτός ο καλός γονιός είναι αυτός που προσπαθεί να κάνει τα πάντα για το παιδί. Θεωρεί ότι είναι υπεύθυνος για τα πάντα, θεωρεί ότι είναι αυτός που πρέπει να ξυπνήσει το παιδί, που πρέπει να ντύσει το παιδί, που είναι υπεύθυνος για το αν το παιδί θα φάει ή όχι. Είναι αυτός που του λέει συνέχεια να είσαι κάτω από το παιδί, το δώσει το παλτό σου, πάρε τα ρούχα σου, φάει το φαΐ σου. Η μαμά του είναι κλαντέξυπνο, από να μου λέει να τρώω το φαΐ μου. Δεν ξέρω γιατί, το πρέπει να τρώω. Είναι καλός πονέας. Οι καλοί γονείς έχουν πολύ καλές προθέσεις. Απλά μπαίνουν πολύ την ευθύνη για κάτι που κάνει τα παιδιά τους και νομίζω ότι αυτό έχει να κάνει πάρα πολύ με τις ευτέλειες της κοινωνίας, όπου πρέπει να είμαστε τέλειοι. Και ότι αν το παιδί έχει πρόβλημα, σημαίνει ότι δεν το μεγαλώνει σωστά. Πολλές φορές έχουμε ακούσει ακρά και στον τοίχο ότι για να φέρετε έτσι, ποιος ξέρει από πού μπορεί να προέρχεται. Και όμως οι γονείς δεν είναι υπεύθυνοι για τα πάντα, δεν είναι υπεύθυνοι για την κάθε εκδήλωση της συμπεριφοράς των παιδιών τους. Και κανένας δεν ρωτάει πόσο δυσκολεύονται επίσης αυτοί οι γονείς για να μεγαλώσουν τα παιδιά τους. Η προσέγγιση της οποίας σας μίλησα προτείνουν αντί να είναι κανείς καλός γονός και να τρέχει συνέχεια πίσω από το παιδί και να φροντίζει παραπάνω από ό,τι χρειάζεται, αντί να είναι λοιπόν ένας καλός γονείς, να γίνει ένας υπεύθυνος γονιός. Να είναι ένας γονιός που θα αποτελέσει μια άγκυρα για το παιδί του. Και το όριο αυτό να είναι σαν μια άγκυρα. Είναι αυτός που λέει ότι ξέρω ότι δεν μπορώ να σε ελέγξω, όμως θα προσπαθήσω πολύ να αντισταθώ στις αρνητικές σου συμπεριφορές. Φανταστείτε λοιπόν ότι το παιδί είναι ένα πλεούμενο και φανταστείτε το όριο ότι είναι μια άγκυρα. Η άγκυρα αυτή αφήνει το παιδί να κολυμπήσει, αφήνει το παιδί ελεύθερο, αφήνει το παιδί να εξερευνήσει και ταυτόχρονα τον προστατεύει και του επιτρέπει να χαθεί. Με έναν τέτοιο τρόπο ο γονιός θα μπορούσε να βάλει όριο σε ένα παιδί. Ποιον λέει? Ορίστε. Με ποιον λέει? Μπορεί το πλεούμενο να το καταλάβουν, για το παιδί δεν το καταλάβανε. Για το παιδί όξουτα. Αυτό που θα μπορούσε να κάνει ένας γονιός είναι το όριο του να βάλει ένα όριο γύρω. Γιατί όσον αφορά το παλτό του δεν το μπορεί. Ας πούμε. Ποιο είναι το αυτή δεν μεγάλες υπεύθυνος? Όσον αφορά το μαλλιόκανα, να το δούμε σε όλα τα όρια. Θα το βλέπαμε και στη συνέχεια όταν μιλούσαμε για τις φυσικές και τις λογικές συνέπειες. Το παιδί πρέπει να μάθει ότι η συμπεριφορά του και ειδικά για τη δική του συμπεριφορά έχει κάποιες φυσικές και κάποιες λογικές συνέπειες. Μια φυσική συνέπεια λοιπόν, αν δεν πλυμπώσει το παντό του, είναι το παιδί να κρυώσει. Αν δεν βάλει τα γάντια του, σημαίνει ότι το παιδί θα πλειώσει τα χέρια του. Το παιδί μπορεί να μάθει μέσα από αυτή τη φυσική συμπεριφορά. Φυσικά δεν λέω ότι θα πρέπει να είναι με ξεπούπατο παλτό και να είναι στους -10. Αλλά πολλές φορές υπάρχει πολύ μεγαλύτερη υπερπροστατευτικότητα και πολλές φορές καλούμαστε να προστατεύσουμε χωρίς να δώσουμε τη δυνατότητα στο ίδιο το παιδί να μάθει από τις πράξεις του, αυτό είναι μια φυσική συνέπεια. Θα το δούμε, δεν πειράζει όμως τώρα που ερχόμαστε. Θα δούμε όμως ότι πολλές φορές οι φυσικές συνέπειες δεν επαρκούν και επίσης πολλές φορές είναι σημαντικό να προστατεύσουμε τα παιδιά μας γιατί μπορεί να εμπλακούν σε επικίνδυνες συμπεριφορές. Δεν θα τα αφήσουμε να κάνουν ό,τι θέλουν. Οπότε εκεί ερχόμαστε στο κομμάτι με τις λογικές συνέπειες, τις οποίες θα μιλήσουμε λίγο πιο μετά. Ναι. Υπάρχει όριο στο να είσαι λίγο περισσότερο προστατευτικός ή οικιακό? Φυσικά και υπάρχει το όριο. Επιλώσει καρότες υγείας στο γιο. Φυσικά και υπάρχει όριο, ποιο είναι φυσιολογικό? Για κάποιον γονιό είναι ειδικό περισσότερο προστατευτικό. Θα μου επιτρέψετε κάτι? Επειδή η εισήγηση είναι συγκεκριμένη, ας την ακούσουμε, γιατί μπορεί να βρεθούμε
να δούμε απαντήσεις στη συνέχεια και στο τέλος έχετε τον χρόνο εσείς να μας ρωτήσετε ό,τι θέλετε. Να το κάνετε έτσι. Απλά το ξέρω ότι τα όρια είναι πάντα πολύ θεοδόρικο θέμα και... Αυτό σημαίνει ότι παρακολουθείτε. Και παρακολουθείτε με το τζάι. Αλλά να το ολοκληρώσει η Κριστίνα και μετά είναι στη διάθεση. Λοιπόν, πώς λοιπόν μπορεί ένας καλός μες εισαγωγικά γονέας να γίνει ένας υπεύθυνος γονέας? Μπορεί να γίνει μέσα από κάποια βήματα, μπορεί να γίνει μέσα από κάποιες πράξεις. Πρώτα απ' όλα είναι σημαντικό να κατανοήσει τη συμπεριφορά του παιδιού. Ανεξάρτητα από το πώς υπάρχουν βιβλιογραφικά αναφέρονται διάφοροι λόγοι για τους οποίους ένα παιδί μπορεί να λειτουργήσει αρνητικά, μπορεί να ζητάει την προσοχή, την οποία να την παίρνει με θετικό τρόπο, μπορεί να είναι πάρα πολύ αποθαρρυμένο. Ανεξάρτητα για ποιο λόγο το παιδί φέρει τα αρνητικά, είναι πάρα πολύ σημαντικό να κατανοήσουμε τα είδη αυτής της συμπεριφοράς. Και ο καλύτερος τρόπος να τα κατανοήσουμε είναι να εστιάσουμε όχι στην ίδια τη συμπεριφορά, αλλά στις συνέπειές της και να εστιάσουμε στο πώς αντιδράμε εμείς σε αυτές. Γιατί ουσιαστικά η συμπεριφορά συνεχίζεται επειδή μέσα από αυτή το παιδί κάτι σπράττει και κάτι παίρνει. Το παιδί θέλει προσοχή γιατί θέλει να ανήκει. Αυτό είναι ο βασικός του πρωταρχικός του στόχος. Θέλει να ανήκει σε αυτή την ομάδα που λέγεται οικογένεια. Όταν νιώθει ότι δεν μπορεί να το κάνει με θετικό τρόπο, θα επιδιώξει να το κάνει με έναν τρόπο αρνητικό. Το θετικό και το καλό είναι ότι αν εντοπίσουν αυτή τη συμπεριφορά, μπορεί το παιδί να βοηθηθεί και να συμμετέχει στην οικογένεια και να ανήκει στην οικογένεια μέσα από τη συνεισφορά του και όχι μέσα από την αρνητική του συμπεριφορά. Εκτός από την κατανόηση της αρνητικής συμπεριφοράς, είναι σημαντικό να αναπτύξουμε την νεότητα. Είναι σημαντικό να πιστέψουμε στην ισοτιμία, όπως είπαμε και πριν, όχι στην ισότητα, αλλά στην ισοτιμία, και να αφήνουμε τα παιδιά να παίρνουν την ευθύνη των πράξεών τους, να αφήνουμε στα παιδιά τη δυνατότητα να επιλέξουν πώς να αντιδράσουν σε μια συμπεριφορά. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό να είμαστε σταθεροί σε σχέση με αυτά που εμείς ζητάμε από τα παιδιά μας και να προστατεύουν τα δικά μας τα όρια. Και είναι σημαντικό να ενθαρρύνουμε τα παιδιά. Τα παιδιά που φέρουν τα αρνητικά, κατά βάθος, είναι παιδιά που είναι πάρα πολύ αποθαρρυμένα. Είναι παιδιά που τους λείπει η ενθάρρυνση. Βέβαια, σε αυτό το σημείο είναι πολύ σημαντικό να μπορεί να γίνει διάκριση ανάμεσα στην ενθάρρυνση και στον έτενο, επειδή είναι δύο έννοιες που είναι πάρα πολύ κοντά και η ισορροπία είναι πάρα πολύ λεπτή ανάμεσα σε αυτές τις δύο. Ο επενός έχει να κάνει περισσότερο με ένα είδος ανταμοιβής. Έχει πολύ μέσα του έχει αξιολογική χρειά. Αντίθετα, η ενθάρρυνση δίνεται ακόμα και όταν κάποιος πετυχαίνει ένα κομμάτι της προσπάθειας. Δεν χρειάζεται να έχει το τέλειο αποτέλεσμα. Ο κύριος Καραθάνος έδωσε ένα παράδειγμα σε σχέση με τους βαθμούς. Για παράδειγμα, το ότι πήρε στο 10, αυτό είναι σπουδαίο. Το ερώτημα που ακολουθεί είναι ότι είναι σπουδαίο για ποιον και τι θα γινόταν αν το παιδί έπαιρνε 7. Ενδεχομένως ήταν πολύ πιο βοηθητικό το να εστιάσει κανείς όχι στο πόσο σπουδαίο είναι αυτό, αλλά στο πόσο το παιδί έχει χαρεί με αυτό. Και να πεις στο παιδί ότι φαίνεσαι πάρα πολύ χαρούμενος που πήρες αυτό το 10. Ενώ είναι πολύ σπουδαίο, μπορεί να δημιουργήσει στο παιδί πάρα πολύ μεγάλο άγχος για το τι θα συμβεί μετά όταν θα πάρει ένα 9, όταν θα πάρει ένα 9,5. Ή μία φράση που ακούγεται πολύ συχνά, το ότι είσαι τόσο καλό παιδί. Μπορεί να δημιουργηθεί πολύ μεγάλο άγχος στο παιδί, αν μπορεί να σκεφτεί ότι με αγαπάνε μόνο όταν είμαι πολύ καλό παιδί. Τι θα γίνει όταν δεν θα είμαι πολύ καλό παιδί. Μια εναλλακτική πρόταση, όταν κάνει κάτι καλό το παιδί, θα μπορούσε να είναι «Μ' άρεσε πάρα πολύ ο τρόπος που το χειρίστηκες. Μ' άρεσε πάρα πολύ αυτό που έκανες». Κάπως η προσοχή επικεντρώνεται πιο πολύ στο τι έκανε το παιδί και όχι στο τι είναι το παιδί. Η συμβουλή δεν λειτουργεί. Δεν λειτουργεί γιατί δεν βοηθάει τα ίδια τα παιδιά να μάθουν να λύνουν τα προβλήματά τους και δεν λειτουργεί γιατί αναλαμβάνουν οι γονείς την ευθύνη και αν κάτι πάει στραβά θα είστε εσείς φταίχτες. Δεν λειτουργεί επίσης το μήνυμα στο δεύτερο πρόσωπο. Μιλήσαμε για την αντανάκτηση, μιλήσαμε για την αναλυτική ακρόαση. Ένας πάρα πολύ απλός τρόπος είναι να προσπαθήσετε, αν το κάνετε φυσικά, να μην μιλάτε στο δεύτερο πρόσωπο, γιατί το δεύτερο πρόσωπο υπονοεί ένα κατηγορό. Το «εσύ έκανες αυτό» έχει μέσα κάτι το αξιολογικό, έχει μέσα μια ευθύνη που πέφτει πάνω στο παιδί, που επίσης δεν βοηθάει να αναλάβει την ευθύνη του.
θα μπορούσε να αντικατασταθεί με ένα μήνυμα στο πρώτο πρόσωπο, το οποίο μπορεί να ξεκινάει όταν εσύ κάνεις αυτό, εγώ νιώθω αυτό, επειδή συμβαίνει αυτό. Εκεί, με αυτόν τον τρόπο, είναι αυτό που προσπαθούσα να σας πω από την αρχή, ότι προστατεύετε το δικό σας το όριο. Είπαμε για τις φυσικές συνέπειες με αφορμή την ερώτηση με το παλτό και τις λογικές συνέπειες. Και μπορούμε να δούμε κάποια παραδείγματα. Ότι η τιμωρία είναι η επιβολή, εκφράζει τη δύναμη της προσωπικής εξουσίας. Είναι σαν να λέει ο πατέρας Κώστας, σβήσατε τη τηλεόραση, η μητέρα σου και εγώ προσπαθούμε να κοιμηθούμε. Ένας γονιός που αποδοθεί τις λογικές συνέπειες θα μπορούσε να αναδιατυπώσει αυτό και να πει: Κώστα, ξέρω ότι είναι Σάββατο πρωί και ότι απολαμβάνεσαι να βλέπεις ταινία. Η μητέρα σου όμως και εγώ θέλουμε να κοιμηθούμε. Γι' αυτό ή χαμήλωσε τη τηλεόραση ή πήγαινε έξω να παίξει. Το παιδί μπορεί να επιλέξει τι θα κάνει και εσείς να κοιμηθείτε με την ησυχία σας. Μπορεί βέβαια να μην το αποδεχτήσει. Εκεί μπορεί κανένας να πει ότι σήμερα δεν θα πήγες τόσο καλά, ας το ετοιμάσουμε και ας προσπαθήσουμε την επόμενη μέρα. Δεν σημαίνει δηλαδή ότι σας είπα και από την αρχή, δυστυχώς δεν υπάρχουν μαγικές λύσεις και δυστυχώς δεν μπορούμε να πούμε πράγματα τα οποία θα ισχύσουν αμέσως. Αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό στα όρια είναι η σταθερότητα και η επιμονή. Επίσης, η τιμωρία είναι αυθαίρετη και έχει ελάχιστη σχέση με τη λογική του προβλήματος. Ένα παράδειγμα είναι: 1000 φορές σου έχω πει να έχεις το δωμάτιο σου καθαρό. Δεν μπορώ να σκουπίσω με όλα αυτά τα πράγματα εδώ και εκεί, γι' αυτό τώρα θα να ξεχάσει το σινεμά του Σαββάτου. Έχετε μια τιμωρία, το σινεμά του Σαββάτου, που δεν έχει καμία σχέση με τα ρούχα. Ενώ θα μπορούσε να υποθεί, σήμερα θα σκουπίσω, δεν μπορώ να σκουπίσω το δωμάτιό σου όταν υπάρχουν ρούχα και πράγματα στο πάτωμα. Γι' αυτό θα τα βάλω στις σακούλες και θα τα κατεβάζω κάτω στο υπόγειο σου, βαλκόνα αν υπάρχει. Αν δεν αποφασίσει να τα μαζέψει, μπορεί να αποφασίσει να τα μαζέψει ή όχι. Αλλά αν δεν το αποφασίσει, μπορεί να είναι και ένας τρόπος, γιατί είναι το δικαίωμά σας να σκουπίσετε αν θέλετε το σπίτι και να είναι καθαρό. Η τιμωρία απευθύνεται στο άτομο, είναι προσωπική και περιέχει στοιχεία ηθικής κριτικής. Πήρε στο σκούφι μου χωρίς την άδειά μου. Δεν ξέρεις ότι αυτή μοιάζει με κλεψιά. Και επιπλέον το έχασες. Δεν θα πάρεις λοιπόν χαρτζηλίκι μέχρι να ξοφλήσεις το σκουφί. Πιο γρήγορα θα μπορούσε κάποιος να πει πώς σκέφτεσαι να αντικαταστήσει το σκούφο. Και ας αποφασίσει το ίδιο το παιδί πώς θα καλύψει τη ζημιά. Η τιμωρία επίσης αντετεί κακοή. Εσείς οι δύο σταματήστε αμέσως, αλλιώς θα πάτε στο κρεβάτι νηστικές. Μπορεί να αντικατασταθεί με μια πρόταση του τύπου: μπορείτε να ησυχάσετε να φύγετε από το τραπέζι, ώσπου να είστε πάλι έτοιμοι να ξανάρθετε. Σε όλα αυτά τα παραδείγματα με τις λογικές συνένειες, ουσιαστικά το κόρος θα κάνει το παιδί με ευθύνη. Και να πάρει και την απόφαση. Ναι. Δηλαδή, ουσιαστικά να πάρει την απόφαση και μπαίνοντα στην απόφαση να αναλάβει και την ευθύνη. Έχουμε καλύψει το κομμάτι με τις λογικές και τις φυσικές συνέπειες. Αυτό που επίσης σκέφτομαι θα μπορούσε να σας είναι χρήσιμο είναι κάποια πράγματα από την ήρεμη δύναμη. Όπου ουσιαστικά η προσέγγιση της ήρεμης δύναμης έχει να κάνει με το ότι αντιστεκόμαστε στη αντιδίκη συμπεριφορά και δεν μπαίνουμε στο κύκλο του φωνάζω. Λοιπόν, η ήρεμη δύναμη ουσιαστικά βοηθάει τα παιδιά να αναπτύξουν τον αυτοέλεγχο. Δεν εστιάζουμε πλέον στις αντιδράσεις του παιδιού, αλλά αντίθετα προσέχουν τις δράσεις του ενήλικα. Δεν χρειάζεται να νικήσεις, αρκεί να επιμείνεις. Ούτε εμπλοκή σε αγώνια, ούτε υποχώρηση. Αντί να αγωνιζόμαστε να καταφέρουμε ένα αποφασιστικό χτύπημα, επιδιώκουμε μια βαθμιαία αλλαγή μέσα από μια επίμονη στάση. Αυτό συμβαίνει πολλές φορές ότι όταν υπάρχει σύγκρουση και διαμάχη και υπάρχουν φωνές, και αρχίζουμε και φωνάζουμε, και αρχίζει και το παιδί να φωνάζει, ουσιαστικά εκείνη την ώρα δεν ακούει κανέναν. Γιατί κανένας δεν μπορεί να ακούσει όταν είναι θυμωμένος. Σκεφτείτε ότι όταν είμαστε εμείς οι ενήλικες θυμωμένοι, ότι δεν μπορούμε να ακούσουμε, πόσο περισσότερο ένα παιδί. Ένα παιδί εκείνη τη στιγμή ή θα παγώσει και δεν θα αντιδράσει καθόλου, ή θα σηκωθεί να πει, ή θα επιτεθεί. Το θέμα είναι ότι δεν θα βρεθεί λύση. Οπότε είναι καλύτερο να μπορεί να σταματήσει και την ώρα αυτό που συμβαίνει και να αντιμετωπιστεί το ζήτημα σε ένα δεύτερο χρόνο όπου όλοι θα είναι πάρα πολύ ήρεμοι. Οπότε δεν δρούμε άμεσα και αναβάλουμε. Και επίσης δεν ευχόμαστε τα λάθη. Τα λάθη είναι σημαντικό να γίνονται γιατί τα λάθη διορθώνονται. Κανένας δεν μπορεί να μην κάνει λάθη και κανένας δεν μπορεί να είναι τέλειος. Τόσο ο γονιός όσο και ο παιδί.
Η δεύτερη βασική αρχή της ήρεμης δύναμης είναι η γονική παρουσία. Η γονική παρουσία ουσιαστικά έχει να κάνει με μία δήλωση της τάσης ότι ό,τι και να κάνει το παιδί, εσείς συνεχίστε να είστε ο γονιός του. Δεν μπορεί να σας απολύσει, δεν μπορεί να σας διώξει, οπότε είστε εκεί και είστε παρούσες και παρόντες. Θέλετε ένα υποστηρικτικό δίκτυο. Δεν ξέρω πώς είναι τα πράγματα τώρα. Παλιότερα ο γονιός και γενικότερα ο ενήλικας δυσκολευόταν πάρα πολύ να ζητήσει βοήθεια, γιατί θεωρούσε ότι το να ζητήσει βοήθεια είναι σημάδι αδυναμίας. Δεν είναι σημάδι αδυναμίας. Πολλές φορές χρειάζεται βοήθεια. Χρειάζεται βοήθεια από φίλους, χρειάζεται βοήθεια από παππούδες, χρειάζεται βοήθεια από τους εκπαιδευτικούς, γιατί κανένας δεν μπορεί να αντιμετωπίσει κάποιες καταστάσεις μόνος του. Και γιατί να τις αντιμετωπίσει μόνος του όταν μπορεί να συνεργαστεί. Τέλος, είναι το πρόγραμμα. Ότι όταν υπάρχουν αρνητικές συμπεριφορές, αυτό που μπορεί να βοηθήσει είναι το παιδί να έχει ένα σταθερό πρόγραμμα. Οι γονείς μπορεί να αποφασίσουν και να ανακοινώσουν στο παιδί το πρόγραμμα της ημέρας σε σχέση με τις δραστηριότητες του στο σπίτι. Αν υπάρχουν αντιρρήσεις, μπορεί να υπάρχει μια συζήτηση έτσι ώστε να καταλήξετε σε μια συμφωνία. Και μέσα από αυτή τη συμφωνία, επίσης, το παιδί μπορεί να αναλάβει την ευθύνη του. Η ρουτίνα αυτή βοηθάει τόσο το παιδί με τις υποχρεώσεις του, όσο και τους γονείς, ώστε να κατακτήσουν να έχουν στη διάθεσή του το λεγόμενο ποιοτικό χρόνο. Χαμπίλες από την παρουσίαση. Ξέρω ότι ακούσατε πάρα πολλά πράγματα. Με κάποια συμφωνείτε, με κάποια διαφωνείτε. Κάποια δεν σας πάνε κανένα νόημα. Κάποιοι μπορεί να σκέφτονται ότι είναι πάρα πολύ εύκολο να το λέει κάποιος απ' έξω και ότι στην πράξη τα πράγματα είναι πολύ πιο δύσκολα. Εγώ, από όλα αυτά που σας είπα σήμερα, αυτό που θα ήθελα προτιμά να κρατήσετε είναι αυτό, ότι την ανάγκη να στραφεί κανείς στον εαυτό του, να αναλυθεί ποια είναι τα δικά του προσωπικά όρια, πότε και γιατί τα θέτει, μέτρη που αντέχει, τι χρειάζεται και εν τέλει με τι αισθάνεται καλά. Είναι αυτή η φροντίδα για την οποία σας μίλησε ο κύριος Καραθάνης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχετε στο νου σας τα δικά σας προσωπικά όρια και μέχρι εκεί που μπορείτε εσείς και αντέχετε εσείς. Να αναλογιστείτε πόσο εξοικειωμένοι είστε με την τοποθέτηση των ορίων και τι σημαίνει για εσάς τους ίδιους όταν παραλείπετε ή όταν αγνοείτε ή όταν δεν τα λαμβάνετε υπόψη. Γιατί όλοι μας κάποιες φορές τα αγνοούμε. Οπότε, αν το έχουμε και αυτό στο νου μας, δεν είστε κριτικής απέναντι στα παιδιά, δεν θα μπορέσουμε να τα προσεγγίσουμε όχι ως άτομα τα οποία είναι αρνητικά, αλλά ως άτομα τα οποία επίσης μπορεί να δυσκολεύονται στο να τηρήσουν τα όρια. Και το πιο σημαντικό μέσα σε όλο αυτό έχει να κάνει με το γεγονός ότι τα παιδιά μας βλέπουν. Μας βλέπουν ακόμα και όταν νομίζουμε ότι δεν μας βλέπουν. Και για τα παιδιά μας αποτελούν πρότυπα. Ακόμα και ένα παιδί το οποίο είναι θυμωμένο και δεν μιλάει στο γονιό του, ο γονιός του είναι το πρότυπό του. Είναι αυτό που θα του μάθει τις αρχές και τις αξίες. Είναι αυτό που αύριο μεθαύριο θα πάει σε μια παρέα και θα συμπεριφερθεί. Γιατί αυτό έχει μπει. Όσο πιο όμορφα πράγματα λοιπόν βλέπουν από εσάς, αλλά και από εμάς, τους υπόλοιπους ενήλικες, τόσο πιο όμορφα θα αναπτυχθούν, τόσο πιο εύκολα δεν θα ξεφύγουν και τόσο πιο σπάνια θα τους βλέπουμε σε πλαίσια στα οποία έχω εργαστεί εγώ. Γιατί η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ πιο ωραία να μιλάμε για πρόληψη παρά να μιλάμε για παιδιά σε συνθήκες όπου τα πράγματα έχουν ξεφύγει. Και με αφορμή αυτό θα ήθελα να σας δείξω δύο πάρα πολύ σύντομα βιντεάκια που ουσιαστικά έχουν να κάνουν με αυτό, έχουν να κάνουν με το πώς τα παιδιά βλέπουν τους γονείς τους. Αυτό που θέλω να πω για τα δύο βίντεο είναι ότι είναι στα αγγλικά, δυστυχώς δεν τα βρήκα στα ελληνικά, αλλά τα λόγια νομίζω ότι δεν είναι τόσο σημαντικά στο βίντεο αυτό, το μη λεπτικό κομμάτι. Ουσιαστικά ζήτησαν από τους γονείς αυτών των παιδιών να περιγράψουν πώς φέρονται και πώς αντιδρούν οι γονείς τους σε διάφορα πράγματα. Πώς είναι όταν τους μαλώνουν, πώς είναι όταν τους δείχνουν την αγάπη και τη φροντίδα. Και επειδή φώναξε τους γονείς, το βιντεοσκόπησαν και φώναξαν τους γονείς και τους έδειξαν το βίντεο των παιδιών τους.
Stabilität. C'est ici. Stop. Τα όλοι στη... Λοιπόν, για Κερανή. Ενώ το δοκιμάσαμε και ήταν εντάξει. Λοιπόν, αν το λύσουμε θα δείτε. Αν δεν κοιτεί, θα σε πώς πρέπει να το στήκουμε να τα δείτε. Αξίζει, θα άξιζε ακόμη περισσότερο τώρα που είστε συναισθηματικά φορτισμένοι με αυτό με τα όρια, να το βλέπατε. Για να δείτε ποιος είναι ο δικός μας ρόλος, αλλά και πώς μας βλέπουν τα παιδιά του. Όχι πώς εμείς θεωρούμε ότι μας αντιλαμβάνεται, πώς τα παιδιά αντιλαμβάνονται μας. Έχουμε ρωτήσει τα παιδιά μας πόσο περήφανα είναι για μας. Όχι πόσο περήφανος είμαι εγώ για το παιδί μου, αλλά... Ναι. Λοιπόν, Λυσίνα, κάνεις. Όντως μπορούμε να σας στείλουμε, γιατί η αλήθεια είναι ότι είναι πάρα πολύ όριμο. Αποτυπώνουμε είναι τόσο δυνατό και... Άρα όταν τα όρια του συστήματος πέφτουν, έχετε υιοθέτηση από τον άνθρωπο. Ναι. Ανάλυβα θεραπείκε. Total nej, psykologitet nå. Hej. Han hejtes. هذا وتربيت أسوي. أنا بدي ربيك. أنا أدلع تشوفيني. سكرينة تبيك. لازم يفهم حاجة. حنيتك شروع نيرس لا لازم تاك بس أنا أشي إيش عاوزش مين ميس سنتمنيس Dann heute. أنا اللي بدي رفيقك. ما ستستطيع تحت. عندي ربيكي في ايديك. Je me sous-estime trop. كسر لك ايديك. وتربيك أصلا. ترجعي بترمبي مثل ما تربيتي. بدي احصل انه اول مره قلت لك هي مره ما فيها ناس ماما. الاولاد بيحلكوش انه شيء هين.
الولد بيطلع معنف بيطلع بيعنف أي شخص تاني. وضربت هالفكرة براسنا إنه لازم يسمع الكلمة. قصده بالسوافة والكسر الكلام القاسي العنف كمان. بيخفي عروتك يا كان. لازم نجرب نبلش نعترف. تربطي للولد عن حنيه بيطلع حنون ما بيطلع قاسي وبتصير عادي مثل ما كانت عادي العنف. ممكن يقصصها بأساس شيء بيحبه الولد. بس انت حرضه اياه شوية صغير. اهم شيء انه الاحترام، كمان لازم نتسمع له نقطة. ألف وحارضة بتزبط، هيدا باب مفروض كل حنلف. عم بلا وضحكهم رواق كل شي بكون منيح. كل زكوت بصير عرسان شو اسمه؟ حكي يحكوا حكي. بوعدوا ما بعنفوا، هاي بالدرجة الأولى. ضلني أعطيته الحنية، أعطيته الأمان. بدي ربيك باحترام بحنان. Εγώ αυτά είχα να σας πω και τα άλλα είχα να σας δείξω και ελπίζω να έχουμε μια πάρα πολύ ωραία συζήτηση μετά από όλα αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ. Είμαστε στη διάθεσή σας αν έχετε κάποιες ερωτήσεις σε όλα αυτά που ακούστηκαν, αν κάτι σας προβλημάτισε. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στην άλλη παρέα, να τους χειροκροτήσουμε για αυτούς λοιπόν. Λοιπόν, είμαστε στη διάθεσή σας σε αυτό το χρόνο που απομένει να τον αξιοποιήσουμε δημιουργικά για ό,τι θέλετε. Αν κάτι το αντιληφθήκατε αλλιώς, αν θέλετε κάποια εξήγηση κτλ. Πάμε όμως, θα μου επιτρέψετε. Η κυρία είχε πριν μία ερώτηση την οποία τη διέκοψα. Και τη διέκοψα μόνο και μόνο για το λόγο, για την ροή της διαδικασίας. Σας ακούμε. Προφανώς εγώ στη διέκοψα και ζητώ συγγνώμη. Αυτό που ρώτησε και η κυρία, που είμαι εκπληκτικό, είναι από την πιτού. Ήταν αν υπάρχει η διακάρ όριο του να είσαι λίγο περισσότερο προστατευτικός. Δεν ξέρω να πούνε. Αν υπάρχει η διακάρ, δεν σπέρα, όριο, να είσαι λίγο περισσότερο προστατευτικός σαν γονιός. Όπως το παράδειγμα που μου θέσατε να το φαν, κλπ. Αν υπάρχει διακάρ όριο, να είσαι λίγο περισσότερο προστατευτικός. Isso posso ir para fazer aí? Macaco. Isso. Não. Sim. Καταρχήν, εγώ αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι η πηγή για τα παιδιά σας είστε εσείς, επειδή είπατε ότι εσείς ξέρετε πολύ πολύ καλύτερα από το οποιονδήποτε ειδικό. Τώρα, στην ερώτηση που κάνετε, όπως το είπαμε και στην αρχή, κάθε ηλικιακή φάση και το κάθε στάδιο της οικογένειας απαιτεί διαφορετικούς βαθμούς ευελιξίας, απαιτεί διαφορετικούς βαθμούς φροντίδας. Μπορεί κανείς να το φανταστεί σαν να μαθαίνει στο παιδί του μια καινούργια δραστηριότητα, σαν να μαθαίνει στο παιδί του βολίδι. Αν το παιδί είναι μωρό, προφανώς δεν μπορεί κάποιος να το πετάξει σε μια πισίνα και να μάθει να κολυμπάει μόνος του. Θα είναι παρόν, θα το κρατάει, θα του δείχνει πώς να κουνάει τα πόδια και τα χέρια. Όσο περισσότερο το παιδί μεγαλώνει και όσο περισσότερο νιώθουμε ασφαλείς ότι μπορεί να επιβλέψει, μπορεί στη συνέχεια να κολυμπήσει με μπρατσάκια. Στη συνέχεια θα κολυμπήσει χωρίς αναμερική σας παρουσία. Κάποια στιγμή θα φτάσει να κολυμπάει μόνος του. Το θέμα είναι ότι και όταν φτάσει να κολυμπάει μόνος του, να έχει μάθει από πριν ότι δεν κολυμπάμε όταν βρέχει, δεν κολυμπάμε όταν υπάρχουν βράχια, δεν κολυμπάμε όταν τυσάει. Δηλαδή, αυτό που θα έχει μάθει από πριν θα του είναι πιέσιμο ακόμα και το θέλει πολύ μεγάλος. Δεν ξέρω αν απάντησα. Προφανώς όταν ένα παιδί είναι βρέφος,
Δεν μπορεί κανείς να έχει τις ίδιες απαιτήσεις από ότι όταν ένα παιδί είναι 10 χρονών ή όταν είναι 16 χρονών. Όταν είναι παιδάκι, τότε βιοπομένει μπορεί να μάθει τις πράξεις. Τώρα καλά, τα ίδια νοκλειών, άρα την εικόνα συνήθως, όπως και εμείς οι μεγάλοι, ενώ το βλέπουμε το λάθος, δεν το παραδεχόμαστε. Και μπορεί να συνεχίσει την ίδια συμπεριφορά. Και πώς μπορούμε λίγο περισσότερο να το βοηθήσουμε. Ξέρετε ότι αν θέλετε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το ίδιο παράδειγμα και ας υποθέσουμε ότι το παιδί δεν φοράει κατάκια, ενώ το έχετε πει ότι κατά πάσα πιθανότητα μπορεί να επιλέξει ή να φορέσει γαντάρια για να είναι ζεστά τα χέρια του, ή αν δεν τα φορέσει, οπλιώσει. Την επόμενη φορά λοιπόν δεν είναι ανάγκη να ακολουθήσουμε το ίδιο πρότυπο. Είναι ανάγκη να το αφήσουμε άλλες 10 φορές να πιει στο παγωμένο αέρα χωρίς γαντάρια. Την επόμενη φορά όμως μπορεί κανείς να πει ότι εγώ δεν μπορώ, όταν εσύ βγαίνεις χωρίς γατάκια, εγώ στεναχωριέμαι ότι μπορεί να αρρωστήσεις και αυτό έχει ως συνέπεια να μην βγούμε έξω στο κρύο. Μπορείς να επιλέξεις να φορέσεις γατάκια και να έχουμε ή μπορούμε να μείνουμε στο σπίτι. Δηλαδή σκέφτομαι ότι προφανώς Σίγουρα. Και κάθε φορά, ξέρετε, ανάλογα με το παιδί, ανάλογα με τη σχέση που έχετε με το παιδί, εκεί επιλέγεις και αποφασίσεις και εσύ τι θα πεις. Ό,τι και να πεις είναι εντάξει, αρκεί κανείς να πεις στο εγώ ότι εμένα αυτό με ενοχλεί και εμένα αυτό με στεναχωρεί και όχι τόσο πολύ στο εσύ, ότι εσύ είσαι έναν υπάγωγο παιδί που δεν φοράει ποτέ τα γάντια. Αυτό, ας πούμε, δεν έχει αποτέλεσμα. Όχι, γιατί στεναχωριέστε. Και είναι δική. Κοιτάξτε να δείτε, Σταματοχειρείς κάτι για το σπίτι το παιδί, μου κάτι. Είπως το δημιουργούμε ενοχές, αυτό λέω. Στο περίμετρο, αν λένε ότι εμείς στενοχωριόμαστε. Ή όταν μου φέρει κακούς βαθμούς, εγώ τώρα είμαι πολύ στενοχωρημένη. Ναι, αλλά αυτό αφορά εμένα. Το παιδί είναι στενοχωρημένο, μήπως μπορώ να το βοηθήσω κάπως διαφορετικά. Να μην βάζουμε πάντα μπροστά τον εαυτό μας. Αυτό θέλω να πω. Δεν ξέρω τι είναι καλύτερο και όχι. Και εγώ προσπαθώ να το βρω παρόλο που έχω 4 παιδιά μεγάλα, 22, 12. Προσπαθώ να το βρω. Κοιτάξτε να δείτε, είπαμε και πριν, έτσι κλείσαμε και τη συζήτηση, ότι τα παιδιά βλέπουν. Προφανώς, αν θέλουν να βάλουν γαλάκια στο παιδί, δεν μπορούμε εμείς να είμαστε μικροτομάνικο. Δεν ταιριάζει. Δηλαδή, θα πρέπει να υπάρχει και μια συνήθεια σε αυτό. Τώρα, στο κομμάτι που είπατε, μήπως τους καλλιεργήσουμε ενοχές, οι ενοχές δεν καλλιεργούνται, ξέρετε, γιατί τους δίνετε την απόφαση να επιλέξουν. Αν κάποιος μείνει απλά στο κομμάτι του πόσο πολύ να στεναχώρησες και πόσο πολύ να κάνεις να υποφέρω, τότε ναι, προφανώς το παιδί μπορεί να νιώσει ενοχές. Αλλά αν κάποιος πει ότι εγώ έτσι νιώθω και μπορείς να επιλέξεις πώς να αντιδράσεις, εκεί δίνεις δυνατότητα στο παιδί να επιλέξει. Αν δεν του κάνει κάτι από αυτές τις δύο θεωρίες, μπορεί το ίδιο το παιδί να προτείνει. Μπορεί να γίνει μια συζήτηση με το παιδί για το πώς το ίδιο το παιδί μπορεί να θέλει να αντιδράσει σε αυτή την κατάσταση. Γιατί αν όντως εσείς στεναχωριέστε, δεν μπορείτε να καταπνίξετε το δικό σας το συναίσθημα. Νομίζω ότι έχει πολύ μεγάλη σημασία να έχει κανείς στο μυαλό του να δίνουμε επιλογή. Αυτό. Τι λες εσύ, παρομοίασε λίγο. Και λόγω τα πάτε το λάθος. Πέρα. Λοιπόν, μισό λεπτό. Να τα κάνουμε λίγο. Εμείς δεν θέλουμε να παρορίσουμε το λάθος το. Θα τα βάλει. Τα βάλει. Στο τέλος, απαραίτητα να μας πει συγγνώμη και να βάλει. Κριστίνο, εσύ. Λοιπόν, μου επιτρέπεις, εδώ ίσως αυτά που είπε η Κριστίνα με πολύ ωραίο τρόπο να τα σχηματοποιήσουμε. Τι έχουμε? Έχουμε μια συμπεριφορά ή μάλλον να το πάρουμε αλλιώς. Έχουμε μια σύγκρουση. Τι σύγκρουση είναι αυτή? Οι συγκρούσεις είναι συγκρούσεις αξιών και συγκρούσεις αναγκών.
Το παλτό που είπε η Αντωνία πριν, που είναι ξεκούβωτο, είναι μια ανάγκη. Θα πρέπει να εντοπίσουμε ποιος έχει το πρόβλημα, εγώ ή το παιδί. Πρέπει να το ξέρω. Γιατί αν είναι για μένα, ναι, θα πρέπει να πάρω την ευθύνη εγώ. Και τότε πρέπει να το σχηματοποιήσω στη συμπεριφορά, στο συναίσθημα και στη συνέπεια. Και θα πω ότι έχεις ξεκούβωτο το παλτό σου, άρα εγώ έχω συναίσθημα, φοβάμαι και μια συνέπεια ότι θα κρυώσεις. Άρα λοιπόν το εγώ θα το πάρω όταν το πρόβλημα είναι δικό μου. Και πρέπει να το ξεκαθαρίσω. Γιατί εμείς μπλέκουμε τα προβλήματα τα δικά μας με των παιδιών και αρχίζουμε τα κηρύγματα. Δεν ξέρω αν έγινα κατανοητός, στο μυαλό σας θα έχετε πάντοτε αυτό το σχήμα. Συμπεριφορά, συναίσθημα, συνέπεια, αλλά και ποιος έχει το πρόβλημα. Γιατί αυτή η συμπεριφορά του παιδιού έχει ένα συναίσθημα ελευθερίας και μια συνέπεια και ομορφιάς. Έτσι, ναι, με μια συνέπεια, δηλαδή ποιος κυκλοφορούσε με κλειστό μπουφάρι και παλτό όταν ήσασταν στην εφηβεία. Τα ξεχάσατε. Μην έρχεστε τώρα και τα λέτε. Βέβαια. Ξεκινήσει με τα κοριένο που μπορούσε να μάρει καπουφά και μου λέει «Μα θα βάλω σήμερα μάλλον». Της λέω «Έχει κρύο». «Όχι, θα βάλω Μάρκο, βάλτε». Την άδεσα και έφυγε. Ζώπησε βέβαια. Δεν είναι καπηλημένα και της φόρασα Μάρκο, πολύ απλά. Άφησα όμως πακάρι την επιλογή της. Τώρα, αν κρύος είχε λίξα, αν δεν κρύψω. Αν τσλάψω, έτσι που φόρασα Μάρκο. Οπότε και σαν κουλούρα δεν χρειάζεται να το ξαναπείς. Έτσι. Αντί να κάνουμε το χρόνο μας, και να λέμε και να λέμε φόρεσε αμάνικο, ντάλτο, τίσου, κουμπόσου. Μπορούμε να πούμε να φύγουμε από το σπίτι, να αποχωριστούμε με μια ωραία ευχή που να την κάνουμε το πρωί, να περάσεις όμορφα σήμερα στο σχολείο. Το να, αγαπητοί γονείς, είναι πολύ ωραία πράγματα αυτά που πρέπει να δώσουμε στα παιδιά μας. Το να κάνουν φίλους, να σήμερα να παίξεις και να διασκεδάσεις στο σχολείο σου, να περάσεις όμορφα, να συνεργαστείς και να μοιραστείς. Είναι πολύ πιο ωραίες αυτές οι ευχές από το να του λέω συνεχώς έφαγες, δεν έφαγες, τι σου, κρίσου, φτιάξε, κάνε κτλ. Βεβαίως. Στα παιδιά μας πρέπει να δείχνουμε ότι είμαστε πάντα δυνατοί, ότι μπορούμε να βρούμε τις λύσεις για όλα, μπορούμε να τα απεξέλθουμε σε όλα. Δεν μπορούμε να δείχνουμε την αδυναμία του χαρακτήρα μας. Δεν μπορούμε να βρούμε λύσεις για όλα. Δεν μπορούμε να τα καταφέρουμε όλα. Μπορεί να είμαστε πολύ στενοχωρημένοι για ένα περιστατικό, για ένα γεγονός, για ένα θάνατο, μια απώλεια. Δεν πρέπει να το δείξουμε πόσο δυνατοί να είμαστε. Μπορούμε πάντα να το δείξουμε. Εάν δείξουμε την αδυναμία μας, αυτό τι επίπτωση θα έχει στα παιδιά. Τόσο αρνητική επίπτωση θα έχει. Το να δείξουμε ότι και εμείς έχουμε ένα χέρι μας κρατάει, έστω και είναι ένα μικρό χεράκι. Εγώ θα έλεγα σε πρώτη φάση ότι είναι πάρα πολύ κακό να τους πούμε ότι δεν είμαστε αδύναμοι, να τους πείσουμε ότι είμαστε παντοδύναμοι. Γιατί ξεκινάει μια σχέση με ένα παιδί η οποία βασίζεται στο ψέμα. Γιατί κανένας γονιός δεν είναι παντοδύναμος και κανένας άνθρωπος δεν είναι παντοδύναμος. Οπότε ας ξεκινήσουμε από εκεί. Ότι δεν είμαστε παντοδύναμοι και είναι σημαντικό τα παιδιά μας να ξέρουν ότι δεν είμαστε παντοδύναμοι. Και είναι πολύ σημαντικό να παραδεχόμαστε τα λάθη μας. Γιατί κάνουμε και λάθη. Είναι και πολύ σημαντικό να ξέρουμε κάποιες φορές δεν ξέρω. Γιατί πολλές φορές τα παιδιά ρωτάνε πράγματα τα οποία μπορεί να μην ξέρουμε να απαντήσουμε ή να μην μπορούμε να απαντήσουμε γιατί νιώθουμε αμήχανα. Μπορούμε να πούμε δεν ξέρω, αλλά έλα να το ψάξουμε μαζί. Έλα να το συζητήσουμε μαζί. Η αδυναμία δεν είναι αμαρτία. Αντίθετα, σκεφτείτε πόσο ωραίο θα είναι ένα παιδί να μάθει ότι μπορεί να μοιράσει την αδυναμία του.
Ένα παιδί που κάνει χρήση ουσιών, ένας ενήλικας που κάνει χρήση ουσιών, είναι αυτός που δεν έμαθε ποτέ με έναν διαφορετικό τρόπο να μοιράζεται την αδυναμία του. Γιατί ένιωσε αδύναμος, θα μπορούσε να το μοιραστεί, δεν το έκανε και το έκανε κάτι άλλο. Αυτό τώρα είναι ένα παράδειγμα, έτσι. Τα παιδιά είναι πολύ σημαντικό να μάθουν ότι ακόμα και όταν είμαστε αδύναμοι, αξίζουμε να μας αγαπάνε. Δεν χρειάζεται να είμαστε πάντα δυνατοί. Γιατί υπάρχει και αυτό το σύγχρονο σύνδρομο του Σούπερμαν που νομίζουμε ότι μπορούμε να κάνουμε τα πάντα. Δεν μπορούμε, ακόμα και ο Σούπερμαν νομίζω δεν μπορούσε πάντα. Πάμε προς το ίδιο, τα ίδια. Όταν νιώθουν κάτι. Και ξέρετε τι, και μετά κάπως έτσι ενοχοποιούμε. Ολόκληρη οικία, πόσο δεν μας παρουσιάζει, που εταιρείου εγώ, που και πνεύμε πάντα τα δούμε. Δεν το γνωρίζουμε. Και είναι και με αυτόν τον τρόπο δεν θα ενοχοποιήσουμε και πολλά συναισθήματα τα οποία τα ενοχοποιούμε. Ότι είναι κακό να είμαστε θυμωμένοι, είναι κακό να είμαστε θλιμμένοι. Δεν είναι κακό, είναι όλα συναισθήματα και είναι πολύ σημαντικό. Το καλό είναι να μπορούμε να τα αναγνωρίσουμε και να το εκφράσουμε και να ξέρουμε και είναι αυτό που μας συμβαίνει εκεί είστε. Δεν ξέρετε να προσθέσετε κάτι. Εγώ μπορώ να πει. Ναι. Μιλήσαμε για δυσκολίες. Η κυρία πριν μίλησε για δυσκολίες. Και βέβαια πρέπει να τις μοιραστούν. Ανάλογα την ηλικία του παιδιού και στο στάδιο που είναι. Δηλαδή δεν μπορώ να το χορτώσω με ένα τσουμπάλι όταν αυτό είναι νήπιο. Άρα, ναι, θα μοιραστώ κάθε πράγματα. Πότε. Όταν η οικογένεια λειτουργεί, η οικογένεια μαζεύεται στο τραπέζι, όχι νωρί να κατεβεί η μπουκιά μας κάτω. Μετά, ή όταν θα είμαι στο καναπέ και μπορώ να πω πως πέρασα και να μοιραστώ το πρόβλημά μου και το βάρος του και σιγά σιγά θα μάθει το παιδί να μοιράζεται και το δικό του βάρος που έφερε από το σχολείο, από τη γειτονιά, από την παιδική χαρά και θα τα πει. Και τότε δεν θα αρχίσουμε το κήρυγμα, θα αρχίσουμε να ρωτάμε. Ή και το παιδί μας μπορούμε να το ρωτήσουμε για κάτι, τι πιστεύεις ότι μπορώ να κάνω σε κάτι πολύ εύκολο. Να μάθει να διαχειρίζεται καταστάσεις. Μιλάμε στο σπίτι μας. Οι έρευνες δείχνουν ότι ο μέσος όρος καθημερινής επικοινωνίας των γονιών με τα παιδιά είναι περίπου 45 λεπτά και με 1 ώρα. Άρα εμείς στο σχολείο τα έχουμε 6 ώρες, τα έχουμε περισσότερο χρόνο. Ξέρετε που φτάσαμε, αγαπητοί γονείς, ότι μας έρχονται παιδιά στο νηπιαγωγείο που δεν έχουν επικοινωνιακές δεξιότητες. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε, δεν μπορούμε να επικοινωνήσουμε. Και αυτό το κομμάτι πρέπει να το καλλιεργήσουμε μέσα στο σπίτι. Είναι εξαιρετικό εργαλείο το τάμπλετ και το κινητό, η οθόνη. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό στη ζωή μας. Νομίζουμε, βάζουμε το παιδί μας εκεί, έχει το τάμπλετ, είμαστε ήσυχοι, κανένα παιδί δεν ανεβαίνει σε δέντρο, κανένα παιδί δεν πετάει πέτρες, κανένα δεν είναι δεξιά και αριστερά, αλλά μαθαίνει όμως σε μια παγκόσμια γειτονιά που αύριο μεθαύριο θα το χάσουμε. Άρα, ρωτήσαμε ποτέ, Γιώργο, μπήκες μέσα στο τάμπλετ, τι είδες? Είδα αυτό. Θα μου πεις λίγα λόγια. Καλλιεργούν το προφορικό λόγο. Και συνάμα στείλουμε γέφυρες επικοινωνίας με το παιδί. Και βέβαια θα μοιραστώ πράγματα με το παιδί. Σιγά σιγά και θα ξέρει κάποια πράγματα. Να ρωτήσω κάτω. Εσείς την ιστορία του πατέρα σας και της μητέρας σας την ξέρετε? Το 2 λεπτά και μην βιάζετε. Ξέρετε πράγματα για τους ίδιους? Έχετε ρωτήσει τον πατέρα σας, τη μάνα σας, πώς μεγάλωσα, πού πήγανε, σε ποιο δημοτικό και μάθανε, τι δεν μάθανε, αν είχαν έρωτες, αν αγάπησαν, αν το ένα, αν το άλλο. Χαρείτε τους και αυτά μοιραστείτε. Και αυτά που θα μάθετε να μοιράζεστε με τους γονείς, μάθετε να τα μοιράζεστε και με τα παιδιά. Και έρχομαι κάνοντας κύκλο τώρα να πω ναι, πρέπει να τα μοιραζόμαστε με τα παιδιά μας. Αρκεί το φορτίο να είναι ανάλογα με την ηλικία. Και όσον αφορά το θέμα της χωριοθέτησης στην εφηβεία,
είναι φοβερά επικίνδυνο να ξεκινήσω τότε να βάλω όρια. Είναι πολύ δύσκολο, αλλά αν δείξω ενδιαφέρον, αγάπη, φροντίδα, τότε τα ξεβασμό όλα μπαίνουν σε σειρά. Αλλά δυστυχώς, εμείς τι γίνεται, στη ζωή μας τρέχουμε καθημερινά για άλλα πράγματα. Και όταν τα παιδιά μας βλέπουμε να μεγαλώνουν και να μεγαλώνουν, και όπως λέει και ο Παπαθάρος στο βιβλίο του «Στα μισά του δρόμου», όταν φτάνουμε στα μισά του δρόμου και κάνουμε μια ανασκόπηση στο τι κάναμε και λέμε ότι έτρεχα, αλλά έχασα την οικογένεια, έχασα τη γυναίκα μου, έχασα το παιδί μου, έχασα τον άντρα μου. Γιατί δεν συχνοτιστήκαμε, δεν μάθαμε να επικοινωνούμε. Τότε αρχίζω και επαναπροσδιορίζω και δεν είναι τυχαίο που ο λαός μας λέει ότι των παιδιών τα παιδιά είναι 2 φορές παιδιά. Γιατί τότε έχει κατασταλάξει και έχει δει τι έχει αξία στη ζωή και τι δεν έχει αξία. Έχετε βάλει προτεραιότητα στη ζωή σας. Για σας, τι έχει προτεραιότητα στη ζωή σας? Εσείς, ο άντρας σας, τα παιδιά σας, οι γονείς σας, η δουλειά σας, το καφέ σας, όλα. Όλα. Κάπου όμως πρέπει να έχω μία αρχή και να πω ότι οριοθετώ και λέω, οριοθετώ και εγώ τον εαυτό. Και λέω ότι έχει προτεραιότητα αυτό. Γιατί η καλή τσάντα είναι βουητό, έτσι, αλλά αυτό είναι ένα αξεσουάρι και να ομορφύνει την καθημερινή μου ζωή. Κλείνω λέγοντας ότι ναι, συνεργαστείτε με τα παιδιά σας. Ανοίξτε διάβλο επικοινωνίας όσο είναι νωρίτερα. Γιατί αυτό δεν το χρειαστείτε μετά και στην εφηβεία, αλλά και στην ενήλικη ζωή. Και να θυμάστε, δεν είναι ωραίο να δίνουμε εδώ μέσα. Είναι συμβουλές, προτροπές. Η ζωή μας είναι συγκοινωνούντα δοχεία. Όπως σας είπα πριν, ότι μες στην αναπλησίωση βρείτε το θετικό. Αν δώσετε θετικά, θα πάρετε αρνητικά. Να το ξέρετε. Στον συνάδελφό σας, στον άντρα σας, στον αδερφό σας, τους γονείς σας, τα παιδιά σας. Ό,τι θα δώσετε, θα πάρετε. Συγγνώμη, κάθε φορά τη διασύρει γιατί λοιπόν, ό,τι δίνετε να ξέρετε ότι είστε συγκοινωνούντα βοηθεία με όλους. Ό,τι δίνετε θα πάρετε. Δεν είμαι πάπας, δεν διεκδικώ κανένα αλάπητο, αλλά το θυμάστε το. Δώστε εσείς την αγάπη, τη φροντίδα και περιμένετε. Κάποια στιγμή θα έρθει και θα σας επιστραφεί. Ελάτε. Για αυτές τις οποία... Ωραία. Ήθελα να το ρωτήσεις, αν κάτι σε όρια, οριοθετούμε τα παιδιά. Αλλά κάποια στιγμή είπατε και για τις ανάγκες των γονιών να βάλουν ένα δικό τους όριο για μια δική τους ανάγκη. Και ρωτάω, ποια διευκρινήση θα μπορούσατε να μας δώσετε, ώστε να μην νιώθω τύψεις? Δηλαδή, αφήνω και η εσωτερική μου ανάγκη, πολλές φορές δεν δίνουν για μένα. Πότε μπορεί ένας γονιός να πει, όπου εδώ πρέπει να βάλουμε ακόμα όριο? Η μία ερώτηση είναι αυτή. Να απαντήσετε και να κάνω τη δεύτερη. Παρακίσω. Προσπαθήσω. Ένας γονιός μπορεί να πάρει την ανάγκη, να οριοθετήσει τα πράγματα και να βάλει την ανάγκη του σαν προτεραιότητα όταν, κάνοντας αυτό, βοηθήσει το δικό του το παιδί. Όταν αποσυνδέσει λίγο αυτό που έχουμε μάθει και αποσυνδέσει λίγο τον τρόπο που οι περισσότεροι από εμάς έχουμε μεγαλώσει, ότι το παιδί πρέπει να πάρει τα πάντα για να είναι καλά. Αυτό που προσπαθήσαμε να πούμε σήμερα είναι ότι δεν χρειάζεται κανείς να είναι συνέχεια πάνω από ένα παιδί για να είναι καλά. Αν λοιπόν φύγει λίγο η προσοχή και φύγει λίγο, αλλάξει λίγο η προσέγγιση ότι δεν είναι ανάγκη να ελέγχουμε τα πάντα. Δεν είναι ανάγκη να είμαστε συνέχεια από πάνω. Πάντα και φυσικά αυτό το λέω λαμβάνοντας υπόψη το αναπτυξιακό στάδιο. Έτσι. Είναι διαφορετικά να είναι αδιαφάτη και είναι διαφορετικά να είναι έφηβος.
τότε μπορεί να δημιουργηθεί ο χώρος και ο χρόνος για να καλύψει ο γονιός μια δικιά του ανάγκη. Και έτσι ξέρετε, τα παιδιά μαθαίνουν ότι είναι πολύ σημαντικό να αυτοφροντίζονται. Εγώ προσωπικά μεγάλωσα με δύο γονείς που έχουν δουλέψει πάρα πολύ. Ήταν πάντοτε μας μεγάλωσαν με μια λογική ότι δουλεύουμε γιατί θέλουμε να προσφέρουμε τα πάντα για τα παιδιά μας. Ξέρετε, τώρα που είμαι ενήλικη, θα ήθελα πάρα πολύ να έχω δει σαν εικόνα τους γονείς μου να πηγαίνουν ταξίδια. Γιατί είναι πολύ σημαντικό το παιδί να δει και αυτό. Να δει ότι είναι σημαντικό και ότι ο μπαμπάς και η μαμά μπορούν να κάνουν πράγματα μαζί. Ότι είναι σημαντικό και ότι δεν είναι μόνο η δουλειά και υποχρεώσεις, αλλά είναι και φροντίδα. Μιχάλα, είναι δύσκολο. Πλακάτη, τη δεύτερη. Ίσως είναι πιο συγκεκριμένη για μένα. Προσπαθείς να εξηγήσεις, ειδικά στις λάθος συμπεριφορές, τι συμβαίνει και κάνεις ένα ολόκληρο διάλογο, το θετικό, το αρνητικό ή δεν ξέρω εγώ, τι θα μπορούσε να έχει κάνει διαφορετικά. Το παιδί πολλές φορές θα το δει σαν κήρυγμα. Και όταν φτάνω τέλος στην ηλικία να είναι κάπως μεγάλα, έστω στο δημοτικό να πω, πολλές φορές κάνεις μεταξύ τους, μην μιλάς, θα σταματήσει κάποια στιγμή. Σε ένα τέτοιο παιδί που εσύ εξηγήσει με τις ώρες και λες και δεν έχει να πει τίποτα. Τι λες? Γιατί το κάνει το σκοπό να σταματήσεις και γιατί το λέει να μ' ξέρω και έτσι κάποια στιγμή που το λέει. Σε μοναστήρι θα πάτε? Γιατί συνήθως αυτό ακούγεται. Θα φύγω, θα σας παρατήσω σε μοναστήρι. Ουσιαστικά εμείς νομίζω αυτό που προσπαθούμε να μεταδώσουμε σήμερα είναι ότι θέλει λιγότερες συμβουλές, θέλει λιγότερο κήρυγμα, θέλει λιγότερο να πει κανείς αυτό είναι καλό, αυτό είναι κακό. Μπορεί κανείς να ενισχύσει το καλό, μπορεί κανείς να προσέξει το θετικό και να ενισχύσει το θετικό. Και μάλιστα έχει μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα όταν δίνεται κάτι το θετικό τη στιγμή που το παιδί δεν το περιμένει και όχι τη στιγμή που εκδηλώνει τη θετική συμπεριφορά. Μπορεί κανείς να αγνοήσει το αρνητικό όταν δεν είναι κάτι επικίνδυνο ή να επικεντρωθεί στο αρνητικό με τον τρόπο που περιγράψαμε. Λέγοντας και μεταφέροντας ένα μήνυμα το οποίο έχει να κάνει πιο πολύ με το εγώ και όχι με το εσύ κάνεις αυτό. Δοκιμάστε ότι μπορεί να βοηθήσει και να είναι κάτι διαφορετικό. Σίγουρο πάντως, αν σταματήσετε το κήρυγμα, όπως είπατε, το παιδί θα εντυπωσιαστεί. Θα λέει η μαμά κάτι έχει πάθει. Στο πρώτο ερώτημά σας, δεν χρειάζεται πάντοτε να κερδίζει ο γονιός. Μπορούμε να κερδίσουμε και ρήπιο. Και ο γονιός θα πρέπει τα δικά του θέλω να τα εξυπηρετεί, αλλά και το παιδί εκεί τη στιγμή και αυτό να κερδίσει. Και εγώ θα βγω με τον μπαμπά το ζευγάρι έξω το βράδυ, αλλά θα κοιτάξω να δω τι θέλει να κερδίσει και το παιδί. Μήπως θέλει να πάει στο ξαδερφάκι του, μήπως θέλει να πάει να μείνει για 2-3 ώρες σε ένα φίλο. Άρα κερδίζει και ο ένας, κερδίζει και ο άλλος. Μια, την ώρα που εσύ ξέρεις ότι θα πας κάπου που θέλω να σου μιλήσω, κάτσε εδώ. Ναι. Κοίτα, να Αυτό και πρέπει να ακούσω. Και προσοχή σε κάτι. Πίσω από τις λέξεις πρέπει πάντοτε να ψάχνετε το συναίσθημα που φουγαλάει. Μην κοιτάζετε μόνο τις λέξεις. Ναι, θα αφιερώσετε χρόνο. Ή μπορείτε να του πείτε ότι αυτή τη στιγμή, ότι αυτή τη στιγμή έχω κανονίσει να πάω έξω με το ρόγα. Αν θέλεις, του δίνετε επιλογές. Ποτέ μην μένετε στο κομμάτι εσείς να δίνετε εντολές. Είδατε ότι λέτε και βάζει την κασέτα και είναι κήρυγμα. Ρωτήστε. Θέλεις να την κάνουμε αυτή τη κουβέντα τώρα, θέλεις να τη μεταφέρουμε για αύριο. Θέλεις το ένα, δώστε του επιλογές. Οπότε, μέσα από τις επιλογές, πάντοτε η λύση στη ζωή μας δεν είναι μία. Και όταν έχουμε επίλυση προβλήματος, αναζητούμε από κοινού να βρούμε πολλές λύσεις και να υιοθετήσουμε αυτή που ταιριάζει και σε μένα και στον άλλο. Λοιπόν, άλλη μία και να κλείσουμε. Λίγο. Συγγνώμη.
Ένας άντρας και αυτός δικαιούται να μιλήσει. Και να σας πω και κάτι, ότι τιμητικά τουλάχιστον σε αυτούς τους γονείς ήταν μόνοι τους εκεί δίπλα. Αν κάποιος θέλει να κάνει ερώτηση, να βγάλει. Είμαι στη διάθεση να μείνω και λίγο περισσότερο. Εγώ βέβαια αν μου πείτε μείνουμε στο βρέτο, αργά μείνω. Λοιπόν, σας ακούω. Μία ακόμη ερώτηση. Τα όρια τα οποία σήμερα εδώ και θεωρώ ότι μας απασχολούν όλους τους γονείς και πώς τα βάζουμε. Είναι πάρα πολύ δύσκολο περίπου του γονιού να τα θέσει και μάλιστα αδημοκρατικά, με διάλογο. Πολλές φορές παίρνεις έτσι τα ρούχα σου, προσπαθείς να εκπίπνεις το παιδί. Η ερώτηση μου είναι η εξής. Τι θα κάνει με τα όρια. Αν δεν έχουν μπει ή έχουν μπει, έχουν μπει με λάθος τρόπο, με σωστό, τότε κανείς δεν ξέρει. Μιλάω για τον εαυτό μου και για τα δικά μου παιδιά, πάντα υπάρχει ένα λογοματικό. Αν κρίνω τον εαυτό μου, κάνω αυτοκριτική και θεωρήσω ότι δεν έχω θέσει σωστά όρια στα παιδιά μου, το παιχνίδι χάνεται. Μπορώ να τα βάλω, μπορώ να κερδίσω χρόνο. Ή περνώντας στην εφηβεία που έχω πιο μικρά παιδιά, έχω χάσει το παιχνίδι και τα παιδιά έχουν πει και πού σε λέει. Δεν πες. Ανέφερα, πριν ξεκινήσω να κάνει την παρουσίαση, ανέφερε ότι, και το ανέφερε και ο κύριος Καραφάνης, ότι ήμουν αρχικά που είναι στον χώρο των εξαρτήσεων. Που στον χώρο των εξαρτήσεων, ένα από τα βασικότερα θέματα ήταν το θέμα των όριων. Ξέρετε κάτι, δεν είναι ποτέ αργά. Δεν είναι ποτέ αργά να πω τα όρια. Ακόμα και ένας ενήλικας μπορεί να αλλάξει και να οριοθετηθεί. Σκεφτείτε ότι και εμείς ως ενήλικες όλοι βάζουμε καινούργια όρια στον εαυτό μας. Είτε αυτό έχει να κάνει με τη διατροφή, είτε έχει να κάνει με το πόσες ώρες είμαστε στο κινητό, είτε έχει να κάνει με το κάπνισμα, με οτιδήποτε. Και εμείς διαπραγματευόμαστε συνέχεια με τα προσωπικά μας όρια. Φυσικά, όσο πιο νωρίς, τόσο πιο ξεκούραστο θα είναι. Και όσο πιο νωρίς, τόσο λιγότερο παρεμβατικό και θεραπευτικό θα είναι. Ναι, φυσικά υπάρχουν και έφηβοι οι οποίοι, για παράδειγμα, στην κοινική μονάδα έρχονται και υπάρχουν θέματα που δεν το πιάσετε νωρίς τα πράγματα. Και υπάρχουν αποτελέσματα. Αλλά όσο πιο νωρίς είναι τόσο καλύτερα. Το παιχνίδι πάντως δεν χάνεται και δεν χάνεται ποτέ. Ναι, γεια σας και από μένα. Έχω δύο ερωτήσεις θέλω να κάνω. Τη μία είναι, αναρωτιέμαι αν είναι λίγο το νιώθω και ευτυχώς δεν είναι γυναίκα με το πέρα, γιατί έχει την αντίθετη άποψη. Μία λέξη είναι η συναίσθηση. Τι εννοώ, τι νιώθω εγώ. Προσπαθώ να ρωτήσω τη θέση του παιδιού και να σκεφτώ τι έκανα εγώ τον παιδί. Και χωρίς να πούμε ότι τότε δεν ξέραμε. Αλλά συνήθως, ιδιαίτερα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, βλέπουν συνέχεια αναρτήσεις. Τι ωραία πετούσαν τότε. Και αρχίσαμε να θυμόμαστε τις διαφημίσεις, τι κάνουμε. Τότε οι γονείς μας δεν έκαναν αυτό το μοίρα. Εντάξει, μας άφηναν περισσότερο ελεύθερους από ό,τι αφήνουμε τώρα εμείς τα παιδιά. Μπορούμε εμείς πρέπει να σκεφτόμαστε σαν τα παιδιά και να τους δίνουμε λίγο χώρο, λίγο ευελία σε κάποια πράγματα. Ή πρέπει αμέσως να έχουν την ενοχή ότι είμαστε γονείς και δεν πρέπει να ματαράκι. Δεν πρέπει να κιάσει. Δεν πρέπει να κάνει εκείνο γιατί μπορεί να βυστείς και να πέσει. Σε αυτό το παιχνίδι πρέπει να φτάσουμε να δώσουμε αυτή την ελεγχώρηση ελευθερία, τη διακριτική εννοώση. Όχι επιτρέπεται, επιβάλλεται. Αυτό είπαμε και αυτό που είπαμε και στο παράδειγμα με την άγκυρα. Το παιδί πρέπει να είναι ελεύθερο και θα μπορεί να πτύχει. Αλλά είναι σημαντικό να μην χάσει την επαφή, να μην φύγει, να μην απομακρυνθεί, να μπορεί να πηγαίνει και να ένιχεται. Ξέρετε το, παλιότερα οι γονείς μας μπορεί να μας άφηναν πιο ελεύθερους, με λιγότερο έλεγχο, μας άφηναν περισσότερο έξω ελεύθερους, γιατί τα πράγματα είναι πιο ασφαλή. Εμείς μαζί έχουμε ξαναβλεπίσει δόντας για το διαδίκτυο. Και αυτό που έχουμε πει είναι ότι τώρα νιώθουμε την ασφάλεια του παιδί να είναι στο σπίτι και να είναι στο κινητό, γιατί το βλέπουμε, οπότε είναι προστατευμένο, και την ίδια όμως στιγμή το παιδί δεν ξέρει που είναι. Δηλαδή, οι εποχές έχουν αλλάξει τόσο πολύ που η ελευθερία είναι πάντοτε κάτι που μπορεί να εκφραστεί με ένα τελείως διαφορετικό τρόπο.
Και ένα δεύτερο σημείο και να κλείσουμε, μην σας κρατήσω, είναι σχετικά με την σημερινή εκδήλωση και με τον κύριο Καραφάνη και εσάς. Θέλω να πω μια προσωπική εμπειρία, γιατί τον έχω ημιτακτικός ακροατής. Η πρώτη φορά όταν τον είχα ακούσει, είχε πει χαρακτηριστικά: πάρε το παιδί σου, πάρε το από το χέρι και κάνε βόλτα στο Λυθέο. Μιλήστε και περάστε ώρα μαζί. Εγώ τη είδα ένα βήμα παραπάνω. Πήρα το παιδί και πήγα ένα ταξίδι. Το που πήγα δεν έχει σημασία. Μπορεί να μπήκα στο χωριό μου, μπορεί να πήγα σε μια μεγάλη πόλη. Οι ώρες που πέρασα μαζί του, οι μέρες, είναι αξέχαστες. Δεν ζήτησε το τάμπλετ ούτε ένα δευτερόλεπτο. Γιατί όλη την ώρα ήμασταν δυο μας. Ήμασταν ισότιμοι και εγώ έκανα αυτό που αυτός ήθελε και αυτός θα έκανε αυτό που εγώ ήθελα. Απλώς αυτό το λέω και την περτίκα μου ως ημέρα και είναι ακριβώς αυτό που έχει προτείνει κάποτε ο κύριος Καραβάκη. Πάρτε την τετήσα, την περάστε ώρες μαζί. Να χρησιμοποιήσουμε το χρησιμοποιήσουμε αυτό στη βιβλιογραφία. Επίσης, καταρχάς, στους ολοφίλοι όλοι να σας ευχαριστήσουμε για το που κάνατε. Την παλιότερα έχει την μια αποσμάζει από τους συλλόγους Δονιάνων και Κηδεμόνων να ενωθούν οι δυνάμεις, αλλά δεν είναι για τα πιτό πριν από μια δεκαετία περίπου. Νομίζω ότι αυτό μπορεί να γίνει μέσα στις κουτάδες που κάνατε εσείς σειρά. Εγώ θέλω να τους υπηρεσείς για όλα όσα οι γονείς μιλήσαν εδώ και όμως αντίστοιχες. Αν δεν υπήρξε η ηρεμία της Εγανήλου, αν υπάρχει αυτή, υπάρχει και η επικοινωνία στους γονείς και προφανώς και η επικοινωνία με τα παιδιά. Όταν όμως δεν υπάρχει η κοινωνική Εγανήλου, και είναι ένα μεγάλο στοιχείο το οποίο δεν ξέρω αν δείξουμε σε moments, δηλαδή σαν να είναι πολύ σημαντικό. Ενώ καστεί, εργασιακή ανασπάρηση, ανεργία, φτώχεια, που οδηγούν σε εξαρτήσεις και άλλα προβλήματα. Υγεία, πώς επηρεάζει την οικογένεια, είπε ο κ. Καραδάς στο εισαγωγικό του ότι μπορούμε να πάρουμε το παιδί μας και να μιλήσουμε και το πάρουμε με τη σύζυγό μας, του συσκευαστή τη σύζυγό μας. Όχι βέβαια από το κρέμα, σημαίνει το κάτω. Τι βάλει δομές. Θέλω να πω ότι αυτά τα κοινωνικά δεδομένα δεν τα αναλύσει με κακό τους, ξέρω να τα αναλύσουν κάποια στιγμή κάποια άλλη ζωή σε κάποια άλλη συνεδρία. Όπτα. Μισόλα, να πατήσει πρώτα. Θέλετε να το συμπληρώσετε. Θα συμπληρώσω. Ωραία. Καλησπέρα. Δεν ξέρω πόση επιτυχία θα έχει αυτή η προσπάθεια της Ακαδημίας Γονέων, αλλά πριν από 10 και ο κ. Ζαούτσος συμμετείχα στην συμβουλευτική γονέων που γινόταν τότε. Εγώ ήμουν στην Οδανοχώρη και έμεινε, θυμάται ο κ. Καραθάνος, ήταν επιτυχημένη. Δεν ξέρω στα υπόλοιπα σημεία που έγινε. Αλλά θέλω να συμβουλέψω όλους τους γονείς που είναι σήμερα εδώ να ακολουθήσουν και τις 7 συνεδρίες, γιατί θα βάλουν πολλά, θα μάθουν πολλά. Και μένω τώρα τα παιδιά που ήταν στο δημοτικό και τώρα έχω φτάσει να είμαι φοιτητές. Θέλω να πω όμως ότι να είστε, αυτή η αίθουσα να είναι σε όλες τις συνεδρίες γεμάτη έτσι. Θα μάθετε πολλά. Αυτό είναι το μόνο να συμπληρώσω. Τη μονή σας 2 λεπτάκια να απαντήσει η Χριστίνα στον κύριο. Ναι. Εγώ δεν ξέρω να τα απαντήσω. Αυτό που θα πω είναι ότι αυτό που φέρνετε στην κουβέντα είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί και η οικογένεια είναι ένα σύστημα που είναι στο ευρύτερο σύστημα μιας πόλης, μιας κοινωνίας, ενός πολιτισμού και επηρεάζεται πάρα πολύ από τις εξελίξεις. Έχετε δίκιο, όλοι τρέχουμε και είχε δίκιο και ο κύριος Χαραθάνος που λέει επιβάλλεται όμως. Δηλαδή πρέπει να βρεθεί αυτός ο χρόνος. Δεν ξέρω από πού θα βρεθεί αυτός ο χρόνος, αλλά εκεί έχετε λίγο το κομμάτι με το πώς μπορεί κανείς να βάλει προτεραιότητες και πόσο αυτό το ελάχιστο χρόνο να το κάνει πιο ποιοτικό, γιατί δυστυχώς δεν υπάρχει άφηνος. Infatti, battere fino avanti. Spore sicchio, scombattere su una veloce domissima, ta maxis. Ma ci può capire parati su spirituale. Ναι. Η μονογονεϊκή οικογένεια, δεν είναι συνήθις. Το παιδί το κάναμε 2. Και όποια διαφορά έχω εγώ με το τέρι, ναι, θα πρέπει εδώ
να υπάρξει μια επικοινωνία, μια σωστή επικοινωνία, να βάλουμε 1, 2, 3 πράγματα. Αν δεν μπορούμε να ονειρευτούμε για μας τους δυο, ας ονειρευτούμε για τα παιδιά μας. Γιατί τα παιδιά αυτά, ναι, χρειάζεται να το προσπαθήσουν. Και αυτό η προσπάθεια αυτή θα αποδώσει καρπούς στο παιδί. Το παιδί είναι και δημόμου, είναι και της άλλης ή του άλλου. Εκείνο που έχουμε για να μην θεωρητικολογούμε και να μην λέμε μόνο κουβέντες, και έχοντα σαν διαστροφή το τι είμαι δάσκαλος, δεν μπορώ να σας αφήσω να φύγετε χωρίς να κάνουμε μια επανάληψη. Σήμερα τον συγγνώμη, να σας βάλω ένα τεστ τώρα. Ένα τεστ, να δω αυτά που είπαμε. Έστω πετσεκάρισμα, να δούμε τι πήρατε. Λοιπόν, πέρατε το στυλό, ο λόγος ήταν για ένα και μοναδικό λόγο, όποιος δεν έπαιρνε mail, να μου έγραφε το mail. Για να μην την επόμενη φορά θα σας... Λοιπόν, ό,τι θέλετε θα κάνω. Ό,τι θέλετε. Τι για να κλείσω. Θερμές ευχαριστίες για τη ζωντάνη σας, το ότι ήρθατε εδώ. Ελπίζουμε να φέρετε με κάποια ενημερωτικά στοιχεία, αλλά και προβληματισμένα. Δεν τρέφουμε αυταπάτες ότι θα τροποποιήσετε τη συμπεριφορά σας επιστρέφοντας στο σπίτι και θα τα γκρεμίσετε όλα. Απλά, πριν κάνετε κάτι, σκεφτείτε το. Και μια γλυκιά ευχή για σας, για μένα, για όλους μας. Κάνω μια παρέκκληση. Τα προβλήματα στις οικογένειές μας είναι όλων ίδια. Ό,τι προβλήματα έχετε εσείς, τα έχω και εγώ στο σπίτι. Και ό,τι έχω εγώ, τα έχετε και εσείς. Απλά, κάποια είναι λίγο πιο πάνω σε μένα, πιο κάτω σε εσάς και παίζουμε να τα ισορροπήσουμε. Άρα, μοιραστείτε αυτά που βιώνετε και που έχετε. Δεν έχω άλλα εγώ και άλλα εσείς. Μια γλυκιά ευχή να περάσετε υπέροχα Χριστούγεννα μαζί με τα παιδιά σας, με πολλή κουβέντα, αλλά πάνω απ' όλα, όλη η οικογένεια, να επισκεφτείτε και τους παππούδες, γιατί τους θέλουμε κι αυτούς. Έχουν το ρόλο τους και μην εγκαταλείψετε ποτέ νοτέλη σας. Γιατί μαζί τους θα ονειρευτείτε και για σας και για τα παιδιά σας. Παρά... Καλές γιορτές και επομένια, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτή η συνάντηση είναι στις 9 Ιανουαρίου και μετά την γιορτές ξεκινάμε με το σώμα μας. Θα έχουμε φάει, θα έχουμε πει και το θέμα είναι διατροφή, είναι άσκηση και είναι και η